του, αλλά επειδή με υποστήριξε. Όλα θα ακουστούν σήμερα με ωραίο τρόπο. Για τον κύριο Καρφωμένο, πιο κάτω θα μιλήσω. Δεν μου λες, αγαπητή μου κυρία Μαρία, μέσα στο ψυγείο σου, τα ταπεράκια, τα ημερίδες του Σκλαβενίτη και του Βασιλόπουλου με τόσα λεφτά πανάκριβα φαγητά. Είπες εσύ ποτέ ότι μου τα δίνουν ιδρύματα. Και ιδρύματα να το δίνουν, δεν θα το λέγα ποτέ αυτό για σένα. Τώρα ονοώ... Αυτό είναι ψέμα. Ακριβώς. Είπαν οι ανθρώποι ότι μέσα από ψυγεία τα δικά μας, του σπιτιού μας, εδώ πέρα, μέσα της Μαρίας, ό,τι γουστάρω έχω ρε μέσα στο σπίτι μου και πούτες έχω κατεψυγμένες. Εσείς τι πρόβλημα έχετε? Θα σας βάλω κουμάντο ότι έχω μέσα στο ψυγεία μου. Απλά θέλω να πω το εξ... Απλά θέλω να πω το εξής και να τελειώσουμε εδώ. Σήμερα είναι η τελευταία φορά που κάνουμε για κοτσομπολιά. Για το τι του είπες, τουλάχιστον από μεριά μου, τι του είπες και τι μου είπες. Θεωρώ απαράδεκτο όσον αφορά πάλι τη Βέρα. Δεν μπορεί να μου λέει το ότι εγώ τον Αντρεούλη μπορεί να τον βρίζω, μπορεί να τσακωνόμαστε, αλλά εγώ θα είμαι από πίσω του να το στηρίζω. Δεν κάνεις καμία στήριξη, Βερούλα μου. Δεν μου λες μέρος μου, για να ξεκαθαρίσουμε, δύο άσε πράγματα. Αντρεούλη, άσε με σε παρακαλώ. Όταν σου έβαζε λόγια η κυρία Βέρα, από ό,τι μου είπες, όταν σου έβαζε λόγια. Ότι εγώ σου τρώω λεφτά. Για να πούμε δημόσια, σε μια δύσκολη ώρα σου, ποιος σου δάνεισε 1500 ευρώ? Λοιπόν, θα φτάσω και σε αυτό. Μπράβο. Λοιπόν... Δεν βλέπω καμία λοιπόν υποστήριξη από τη Βέρα προς τον Αντρεούλη. Έχει εδώ 2-3 μέρες, δεν ξέρω πόσες μέρες είναι. Να σου κάθεται... πω κάτι, αγαπητή. Αγαπημένα τέτοιο. Που κάθεται και συζητάνε πόσο χρονών είναι, πότε γεννήθηκε, πού γεννήθηκε, πόσο τον έχει, γιατί τον έχει και πού τον βάζει. Θα έπρεπε λοιπόν να τρέπονται. Γιατί, και θα σας εξηγήσω το λόγο, γιατί μπαίνω μπροστά στον Αντρεούλη. Τον Αντρεούλη τον ξέρω τόσο καιρό. Δεν έχω ακούσει σε κανένα live να βγαίνει και να λέει «Η Βέρα είναι έτσι, η Μπετονιέρα είναι έτσι, η Μαρία είναι έτσι». Δεν έχω ακούσει ποτέ να κατηγορεί κανέναν. Ναι. Όλοι τον έχουν κατηγορήσει. Και δεν είναι το ότι εγώ αγαπάω τον Αντρεούλη και είναι λάθος και τον υποστηρίζω. Όχι, έχει κάνει και αυτό τα λάθη του. Και τα αναγνωρίζω και κάθομαι και του τα λέω σχεδόν κάθε μέρα. Είναι αδικία όμως, είναι αδικία να χτυπάνε όλοι έναν άνθρωπο. Κάποιους λοιπόν δεν τους βόλεψε το ότι η Μαρία μπήκε στη ζωή του Αντρεούλη. Γιατί η Μαρία μπορεί να είναι επικοινωνά όπως την αποκαλούνε. Αλλά όταν τα παίρνει στο κρανίο γίνεται 2 μέτρα. Και ειδικά για ανθρώπους που αγαπάει. Η Μαρία δεν είναι κανένα επικοινωνά. Είναι μαντρόσκυλο. Το αν ο Αντρεούλης έχει στο πίσω μέρος του μυαλού του να μου φάει εμένα. Γιατί ντουβάρια έχω. Μετρητά δεν έχω. Security είμαι. Το αν ο Αντρεούλης έχει στο πίσω μέρος του μυαλού του να μου φάει εμένα τα ντουβάρια, καλά κάνει και θα τα φάει, γιατί είναι ο άνθρωπος που με στηρίζει καλύτερα και από τον αδερφό μου. Όταν εγώ πέρασα μια δύσκολη στιγμή, ο αδερφός μου ήταν απόν. Και είχα έναν ξένον άνθρωπο που λέγεται Αντρεούλης. Αυτό λοιπόν που μου έκανε για μένα ο Αντρεούλης, ας μου πάρει όχι μόνο να μου φάει τα ντουβάρια, αλλά του δίνω και την ψυχή μου. Σε όποιους αρέσει και σε όποιους δεν αρέσει. Εγώ με τον Αντρεούλη δεν θα τσακωθώ για κανένα λόγο. Θα τσακωθώ μόνο όταν το θέλω εγώ και όποτε το θέλω εγώ. Και φυσικά και ο ίδιος, έτσι. Λοιπόν, θα παρακαλέσω λοιπόν να σταματήσετε να παλεύετε τον Αντρεούλη, γιατί σας το ξαναλέω πάλι, δεν είναι μόνος του. Και δεν θέλω να το τραβήξω. Θα το τραβήξω μόνο για την Μπετονιέρα. Αυτή θα φτύσει το γάλα της μάνας της. Κυριολεκτικά θα το φτύσει το γάλα της μάνας της. Λοιπόν, Βέρα, λυπάμαι πάρα πολύ, γιατί σε συμπάθησα πάρα πολύ και σένα και τον Αντώνη, σας συμπάθησα. Άλλη μία φορά... Να μην το ανοίξω το στόμα μου, για άλλη μία φορά το βουλώνω. Έβαλα τα χεράκια μου και έβγαλα τα ματάκια μου. Καλά να πάθω, δεν πειράζει. Στα 50 μου έχω ακόμα 10 χρόνια, πόσα έχω ακόμα ζωή. Θα μάθω, πού θα πάει, του πούστη. Λοιπόν, φιλιά από μένα, ναι, να είστε καλά.
Και να ξέρεις, Αντρεούλη, ότι ό,τι και να συμβεί είμαι δίπλα σου. Μέρη μου, θα ήθελα να σου κάνω κάποιες ερωτήσεις. Μην αποχωρήσεις. Θέλω να ξεκαθαρίσουμε το θέμα του κυρίου Καρφωμένου δημόσια. Θα το ξεκαθαρίσω με τον τρόπο που είναι αληθινός, παλικαρίσιος και όχι τεύτικος και κύβδηλος. Η Μαρία, λόγω της υπερβολικής αγάπης που μου έχει, δεν θέλει να με βρίζουν ή να με εκμεταλλεύουν. Θες λοιπόν ήμουν σε ένα live της καθόλου αξιότιμης κάτε με κυρίας Βικτόριας και σε αυτό το live ήταν ο κύριος Καρφωμένος. Λόγω ότι υπήρξε μεγάλη ένταση από μένα μέσα από τα σχόλια που κάθονται αυτές οι κυρίες και βρίζουνε, η κυρία Μέρη ήρθε σε ένα διάλογο με τον κύριο Καρφωμένο, αλλά όταν η κυρία Μέρη είπε τον κύριο Καρφωμένο πουλημένο, δεν τον είπε πουλημένο δημόσια γιατί τον έχουν αγοράσει κάποιοι ή έχει αγοράσει κάποιους, επειδή είναι το πρόσωπο, ο καλός άνθρωπος. Συγγνώμη, συγγνώμη λίγο, Τρίου, ναι. Κάποιο διάβασε ένα σχόλιο κάτω που δεν ξέρω αν ισχύει, ότι είπε τώρα η Βέρα, λέει, σε ένα live, ότι εγώ είμαι ερωτευμένη με τον Αντρεούλη. Και να είμαι ερωτευμένη με καλά τον Αντρεούλη. Καλά κάνει, κίνε, ρε μαλάκα. Καλά κάνει. Ποιο είναι το πρόβλημά της? Και εγώ είμαι ερωτευμένο με τον Αντρεούλη. Το πρόβλημά της, το πρόβλημα. Συγγνώμη λίγο, το πρόβλημά της θα ήταν το να ήμουν ερωτευμένη με τον άντρα της. Το να είμαι με τον Αντρεούλη, καλά κάνω. Το πρόβλημά της ποιο είναι? Δεν είναι παντρεμένος. Δεν έχει δεσμεύσεις. Και να είμαι ερωτευμένη, ποιο το πρόβλημά τους? Πάμε παρακάτω. Και αν η γυναίκα είναι ερωτευμένη μαζί μου ως φίλη μου, γνωρίζει πάρα πολύ καλά η γυναίκα αυτή, η συγκεκριμένη, ότι εγώ είμαι ένας γκέι άντρας που αγάπησα τον άντρα μου, δεν τον κεράτωσα μέχρι τώρα και ας γίνει να το πει στο παράθυρο είναι. Και έχουμε μια φιλία άψογη. Ούτε με έχει δει η γυναίκα γυμνό, ούτε από τη μέση και πάνω στο μπάνιο. Εδώ είναι η κυρία. Εμείς έχουμε ζήσει με αξίες ζωής. Επιβεβαιώνω. Η Μέρη είναι η κυρία, δεν είναι επιβεβαιώνω. Έχει δίκιο ο Ανδρούλης. Είναι κυρία η Μέρη. Πουτανάκι δεν είναι η Μέρη. Λοιπόν, λέγω λοιπόν εγώ. Ο κύριος Πηγραμμένος, συγγνώμη, ο κύριος Καρφωμένος, δεν τον απεκάλεσε η Μέρη πουλημένο χτες ή εξαγορασμένο από κάποιους. Πάνω στα νεύρα της εκφράστηκε, θεωρώ, πληθωρικά, διότι έπρεπε να εκφραστεί αλλού και τα παλού. Εγώ ζητώ συγγνώμη από τον άνθρωπο δημόσια, γιατί είναι προσωπικός μου φίλος, ο κύριος Άγγελος. Πρώτα τον γνώρισα εγώ και μήνες μετά όλοι οι υπόλοιποι φίλοι μου, θα έλεγα. Έχει δίκιο. Και θα αποκαλέσω φίλους μου ελάχιστους. Θα επικαλέσω φίλους μου ελάχιστους. Θα αποκαλέσω τον Νίκο Λίτρα μόνο, τον αδελφό του, και μέχρι εκεί. Θεωρώ λοιπόν ότι η κυρία Μέρη με τον κύριο Άγγελο είχαν μια πολύ καλή γνωριμία και συζήτηση και η Μέρη δεν έχει κανένα πρόβλημα με τον κύριο Άγγελο, γιατί ο Άγγελος είναι ένα πολύ καλό παιδί, παιδί της Κρήτης πρώτον, για μένα το πιο σημαντικό απ' όλα, μάγκας και δεύτερον φίλος μου. Και με τους φίλους μου Μέρη δεν έχει τίποτα. Μέρη μου, θέλω να πείτε, συμφωνείς τα όσα είπα γι' αυτό με τον τρόπο που καταλαβαίνεις. Λοιπόν, εγώ εξέφρασα για τον κύριο... τώρα μου κάθεται η λέξη πουλημένος. Πώς τον είπαμε? Καρφωμένο. Τον κύριο Καρφωμένο. Λοιπόν, όντως τον είπα πουλημένο και δεν το παίρνω πίσω, αλλά δεν το είπα το ότι... Με το τρόπο που το εννοούσε ο κύριος Πουλημένος. Το είπα γιατί ενώ Καρφωμένος είπαμε. Να λέμε τη λέξη κύριος Άγγελος, να φύγουν τα Καρφωμένος και τα Πουλημένος και τα Διαλυμένος. Κύριος Άγγελος. Καλύτερα, γιατί... Αντρεούλη, τώρα δείτε τι εκφράσεις είναι αυτές τώρα. Να είπαμε να... εντάξει. Ρε Μέρη. Νόμι, δεν κοροϊδεύει. Το θέμα. Και υπάρχει ένα θέμα. Θα σου πω με άλλη ώρα αυτό το αέρα και θα σου πω άλλη ώρα. Εκεί. Άσε την έκανε κρατήσει. Δεν το κάνει τρόλ. Δεν κάνει τρόλ αυτή τη στιγμή. Μέρη μη. Δεν είναι σωστό. Άστο Νικολάκη, δεν σου έμοιασα. Δεν σου έχω μοιάσει. Εντάξει. Τι, με μένα τώρα μαγκέ. Με μένα μαγκέ. Με μένα μαγκέ. Με μένα μαγκέ. Νίκο, σε παρακαλώ πολύ. Αφού κάνει μαγκέ, δεν την ακούστηκε κανεί.
Τι Νικολάκη δεν σε αυτά. Δεν μπορούσε να μιλάει με γιατί είναι ευρέχος το άτομο. Ακούγομαι. Ο χοντρός φωνάζει, θα σε βγάλει από το live τώρα ο χοντρός. Ακούγεται μια χαρά, μίλα. Ωραία. Λοιπόν, ακούγεται. Όλοι ξέρουμε το ότι ο κύριος Άγγελος ήταν στον κύριο Αντρεούλη. Όλοι γνώρισαν τον κύριο Άγγελο, αυτοί που το γνώρισαν, μέσω του Αντρεούλη. Εγώ λοιπόν κάθισα και σκέφτηκα με το δικό μου το μυαλό. Φεύγω, είμαι στεναχωρημένο. Δεν έχει καμία σχέση ο Αντρεούλη και σκέφτηκα και λέω: αυτό ο άνθρωπο που λέει ότι αγαπάει τον Αντρεούλη. Α, λέει κυρία Μέρη, λοιπόν, συγγνώμη Μέρη μου, λέει κυρία Μέρη ότι εφόσον αγαπάει ο κύριο Άγγελο τον Αντρεούλη και είναι φίλο του, θα πρέπει να επέμβει να πει: ρε Βέρα μου, είμαι ευεργέτη, σε βοηθάω. Σταμάτα με αυτόν τον άνθρωπο, σταμάτα να τον ευρίζετε. Σταμάτησε να κάνετε μπούλι. Πάνω στα νεύρα της λοιπόν η γυναίκα εχθές έκανε μια σκληρή αλλά δεν το εννοούσε πράξεις. Εδώ είναι να στο πει. Λοιπόν, το να κάνεις έτσι όπως το να πω στιγμή ότι επειδή εννοείς, λες ότι αγαπάς έναν και ό,τι και να του συμβεί είμαι δίπλα σου. Αλλά δεν σημαίνει ότι ο άνθρωπος αυτός είναι ξεπουλημένος, είναι ένας κύριος. Γιατί όταν λέμε ότι έναν άνθρωπο τον αγαπάμε και τον θεωρούμε φίλο μας, μπαίνουμε μπροστά στα δύσκολα. Και στα δύσκολα. Γιατί έτσι έχω μάθει εγώ, δυστυχώς από μικρή. Γι' αυτό το είπα έτσι τον κύριο Άγγελο. Δεν το εννοεί. Τώρα ο κύριος Άγγελος, άμα θέλει να το πάει διαφορετικά, ποσός με ενδιαφέρει. Ειλικρινά σας μιλάω. Δεν είναι φίλος μου, είναι φίλος του Αντρεούλη. Του εξηγώ λοιπόν δημόσια ότι εγώ τον αποκάλεσα όπως τον αποκάλεσα, γιατί δεν έβαλε πλάτη από τη στιγμή που τον Αντρεούλη τον έχουν κάνει ρόμπα εδώ μέσα. Αυτό είπα. Λοιπόν, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Ξαναλέω άλλη μια φορά, Βέρα, λυπάμαι, αλλά με απογοήτευσες. Εγώ θα πω στο πρόσωπο του κυρίου Καρβωμένου ένα μεγάλο συγγνώμη από τη δική μου πλευρά, αλλά και δική μας πλευρά, αν έφυγαν κάποια λόγια από τη Μέρη, που δεν θα έπρεπε να φύγουν γιατί δεν τα εννοεί. Δεν το θεωρεί τον άνθρωπο απέναντίας. Είχαν στις μία-δυο φορές που συναντηθήκανε μαζί, είχαν και μια πάρα πολύ ωραία κουβεντούλα. Τι λέει, είναι δίπλα. Ποιος είναι δίπλα και κράζει με τη Βέρα. Δεν μας ενδιαφέρει, παιδιά, στο δικό μας. Εγώ λοιπόν έχω να πω ότι ο κύριος Άγγελος χαίρει μεγάλης εκτιμήσεως στο δικό μου πρόσωπο. Η αγκαλιά μου φιλικά είναι ανοιχτή από αυτόν, για αυτόν τον άνθρωπο. Δεν έχω συμφέροντα, ανθρωπίνος, μου είναι πάρα πολύ αρεστός. Και αυτός και οι απόψεις του. Και αυτός και οι απόψεις του. Η Μέρη λοιπόν είναι λίγο υπερβολική στο κομμάτι της αγάπης προς εμένα και θέλει να με αγαπούν και να με στηρίζουν, όπως και εμείς πιστεύω. Στηρίζουμε τους ανθρώπους που αγαπάμε. Σήμερα πέρα δεν σε θέλω εδώ ποτέ ξανά. Γιατί με λες βρωμόκολο, σε είδα μέσα στα live, σαν πιόκολο και είσαι για πάντα αιώνιο μπλοκ. Τέλος για μένα, ναι. Οι αλήθειες είναι αυτές. Η κυρία Μαρία μου είπε ότι την έβαζε η Βέρα να βάλει μηχανήματα μέσα στο σπίτι να με παρακολουθεί. Μέσα στο messenger της κυρίας Μέρης υπάρχουν μηχανήματα που της έλεγε να αγοράσει για να καταγράφει
το τι κάνω όταν λείπει από το σπίτι, που σημαίνει ότι αν το έκανε αυτό η γυναίκα ήταν παράνομο και δεν το γνώριζα, γιατί θα με κατέγραφε γυμνό ή όταν μιλάω εγώ σε προσωπικές μου στιγμές. Εδώ είναι η κυρία Μέρη, είναι σε παράθυρο, και αν πω ένα ψέμα, κυρία Μέρη, σας δίνω το δικαίωμα να πεταχτείτε και να με διαψεύσετε. Ζήτησε λοιπόν να της έβαζε λόγια. Δυστυχώς, Βέρα, με απογοήτευσες. Δυστυχώς. Με απογοήτευσες πάρα πολύ. Αυτό έχω να πω. Λοιπόν, εγώ θα τους καταθέσω μήνυση αύριο για συκοφαντική δυσφήμιση προς το όνομά μου. Θα έρθουν στα δικαστήρια να αποδείξουν ότι είμαι 62, 65, 68 χρονών και φυσικά με την ταυτότητά μου φαίνεται πόσο χρονών είμαι και τη ληξιαρική πράξη γεννησιός μου. Και για όλα τα υπόλοιπα φυσικά, έτσι δεν είναι? Okay. Μπορείτε να πείτε ό,τι θέλετε. Τα υλικά καταγράφονται του ό,τι λέτε σε δις δηλώσεις, συκοφαντική δυσφήμιση. Με οδηγείτε στο να πεθάνω. Είναι μάρτυρας η Μαρία. Καβάλισα μπαλκόνια και με συγκράτησε και έπαθε κρίση η γυναίκα και σαν γιατρή εδώ πέρα. Εγώ λοιπόν αφήνω στους φίλους μου εδώ μέσα το κομμάτι ότι δεν φυγόμαστε μόνο όταν μιλούν για το δικό μας όνομα, φυγόμαστε όταν μιλούν και για το όνομα των φίλων μας. Έτσι πιστεύω εγώ, νομίζω, ε. Δεν έχω καλή σύνδεση τώρα. Ένα λεπτό να ξαναβρω, έχω κολλήσει. Δεν μπορώ να το βάλω μέσα στο προφίλ αυτό, ένα λεπτό. Είναι κανονική η σύνδεση? Δεν μπορώ τώρα να βάλω το προφίλ, γιατί όμως? Ένα λεπτό, δεν έχω σύνδεση. Η σύνδεση απέτυχε, δοκιμάστε ξανά αργότερα. Προσπαθώ να βάλω το προφίλ μέσα και δεν μπορώ. Λοιπόν. Όταν λέμε λοιπόν ότι είμαστε φίλοι, πηγαίνουμε σε τραπέζια, τρώμε, δεν ανοίγουμε κάμερες. Θα ευχαριστήσω για χθες το βράδυ τον πάρα πολύ αξιόλογο επιχειρηματία της Κρήτης, τον κύριο Χρήστο Μπότη, και τη γυναίκα του, και τον κύριο Ιωάννη Λίτρα, και τη γυναίκα του, την κυρία του, η οποία είναι αξιόλογη, και τη φίλη μου τη Μαρία, και το φίλο μου τον Νίκο, με την κοπέλα του, και την πάρα πολύ ωραία βραδιά που μου χάρισαν, που δεν ανοιχτήκανε ούτε κάμερες, ούτε τι τρώγαμε από πάνω με τις κάμερες, ούτε ξεφωνηθήκαμε, ούτε κουβεντιάσαμε τι κουβεντιάσαμε οι άνθρωποι, εκεί έμεινε στο τραπέζι αυτό, που αυτό σημαίνει αξιοπρέπεια και σεβασμός. Έτσι κρατιούνται οι ανθρώπινες σχέσεις. Αξιοπρέπεια και σεβασμός. Είπαν κάποιοι ότι μίλησα για κόρες τους ή παιδιά τους. Εγώ μιλάω στο πρόσωπο το γενικό. Το καταλάβατε αυτό? Τέλος. Εγώ μίλησα, δεν μίλησα για παιδιά κανενός ανθρώπου, δεν έπιασα στο στόμα μου οικογένειες και για κανέναν. Λοιπόν. Αφού άνοιξε live ο Λίτρας, και σας το είδαμε. Δεν άνοιξε ο κύριος Λίτρας στο τραπέζι που τρώγαμε. Μην ξαναγράψετε για την κυρία Κλερινιά, φαν μου από την Κρήτη. Δεν μου είναι καν τίποτε. Είναι μια κοπέλα. Λοιπόν.
Λοιπόν, δεν με ενδιαφέρει, παιδιά, δεν ασχολούμαι. Δεν με ενδιαφέρει, μην μου γράφετε. Μην μου γράφετε. Για αυτά τα άτομα του TikTok, μην μου γράφετε. Δεν ανοίγω στο TikTok. Δεν είμαι TikToker, είμαι star. Δεν ανοίγω live εγώ σαν TikToker και σαν απλός άνθρωπος. Εγώ άνοιξα τα live, μιλάω με τη φίλη μου. Εγώ αύριο θα καταθέσω μηνύσεις για όλα αυτά που κάνανε. Και μακριά από μένα. Θα κάνω και ασφαλιστικά μέτρα. Και στις τρεις κυρίες εγώ θα κάνω. Η μέρη μόνο στη μία. Εγώ και στις τρεις. Εγώ και στις τρεις. Ασφαλιστικά μέτρα. Και αγωγή. Εντάξει. Να βάλει ό,τι ηχητικά θέλει παράνομα. Να συνεχίσει να παρανομεί, θα με βοηθήσει, μπορεί να την κλείσω μέσα. Όλα τα βίντεο αυτά των όσων λέει θα μου τα στείλετε. Και για τον κύριο Μπότη και για όλα αυτά. Φέρτε τα, καταγράφτε τα και βάλτε τα. Τα χρειάζομαι όλα τα ηχητικά αυτά. Γιατί θα την κλείσω μέσα. Και ξέρετε, οι νόμοι δεν έχουν ανέξει καλό δικηγόρο. Οι νόμοι είναι τι είδους ποινικά πράγματα παραβιάζεις. Συγγνώμη, κάτι που ξέχασα πολύ βασικό. Σταμάτα το λίγο. Αντρεουλή. Ναι, παρακαλώ. Ναι, παρακαλώ. Θα ήθελα να πω ένα μεγάλο μπράβο στον Αντώνη. Όταν πήγαμε στο νοσοκομείο να δούμε τη Βέρα, είχε πει κάποια στιγμή ο Αντώνης, εγώ δεν το έχω ακούσει, ο Αντρεούλης μου το είπε, ότι ο Αντρεούλης έκανε σεξουαλική παρενόχληση του Αντώνη, κάτι τέτοιο, αν δεν απατούμε. Και γύρισε ο Αντώνης μπροστά μας και του ζήτησε χίλια συγγνώμη ότι το είπε, λέει, επίτηδες γιατί ήταν εμβριασμένος. Θέλω να του πω ένα μεγάλο μπράβο του Αντώνη. Του ζήτησε συγγνώμη, έλεγε ψέματα. Του ζήτησε συγγνώμη στον Αντρεούλη. Μπράβο του. Άρα, για τα ψέματα που έλεγε μες στα live παλιά, μου ζήτησε συγγνώμη. Αυτά. Υπάρχουν και άλλα τα οποία δεν θα τα πω αυτή τη στιγμή. Δεν θα τα πω. Σου γράφουν κάποια μηνύματα, μέρη διάβαζε και μην μιλάς. Δεν το ψέπεσες, ακούσου το live της Βέρας. Ότι δεν ακούμε κανένα live και δεν είμαστε στο πέντε. Χρε παιδιά, γράψτε ό,τι θέλετε, ειλικρινά σας μιλάω. Δηλαδή, είστε κατίνες εδώ, οι περισσότεροι εδώ μέσα, είστε κατίνες. Ας την τα λέει. Είπε, είπα, τελείωσε. Ας την τα λέει μέχρι το πρωί. Δεν θα κάνουμε ό,τι κουστάρουμε στο θέμα. Είναι δικό μας το στόμα και η ζωή. Αν είμαι ψεύτρα ή όχι, αφήστε να το ξέρω εγώ καλύτερα. Και να ξέρει η Βέρα καλύτερα τον εαυτό της. Ούτε εγώ μπορώ να την κρίνω, ούτε αυτή μπορεί να με κρίνει. Σταματήστε πια εδώ μέσα. Δηλαδή, ειλικρινά, δεν έχετε, άλλη δουλειά δεν έχετε να κάνετε. Υποχρεώσεις δεν έχετε, δουλειές δεν έχετε, παιδιά δεν έχετε, άντρες δεν έχετε, προσωπική ζωή δεν έχετε. Μα για όνομα του Θεού και της Παναγίας. Βγαίνει ο άλλος, λέει, θα αυτοκτονήσει η Βέρα. Άμα θέλει να αυτοκτονήσει, θα αυτοκτονήσει. Τι να κάνω εγώ τώρα. Θα πηγαίνω όλοι στους πιάνω τα μπαλκόνια. Τι είμαι, ο Σούπερμαν. Ο Σούπερμαν είμαι εγώ. Μα για όνομα του Θεού και της Παναγίας. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Σωτήρη μου. Σωτήρη μου, καλησπέρα. Καλησπέρα, έλα τρόλι, μ' ακούς. Έλα μου. Αν θέλεις μπορεί να ανοίξεις παράθυρο. Τι εννοείς? Να σου ευχηθώ και ένα χρόνια πολλά δημόσια σήμερα για τα γενέθλιά σου, αγόρι μου, πολύχρονος. Ευχαριστώ, τρόλι μου, να είσαι καλά. Ευχαριστώ. Πολλές δεκαετίες να σβήνεις τούρτες και κεριά.
Ευχαριστώ, Αντρεούλη μου, και εσύ ό,τι επιθυμείς εύχομαι, να είσαι γερός και δυνατός. Τίποτα, κατά λάθος το πάτησα, παρακολουθώ εδώ πέρα τη συζήτηση και την κυρία Μαρία αυτά που λέει. Μπορείς να είσαι εδώ, μας είσαι πάρα πολύ ευχάριστος φιλικά και μπορείς να παραμείνεις στο παράθυρο, μας είσαι φιλικό πρόσωπο. Αν το θέλεις εσύ θα παραμείνω. Δεν έχω να σταματήσω κανέναν που μας βρίζει. Όλα καταγράφονται και αφήστε τους να βρίζουν. Θα πάνε κατηγορούμενοι. Απλά τα πράγματα. Και ας υπάρχουν άνθρωποι που την επιβεβαιώνουν λόγω των οικονομικών τους ότι θα τη βοηθήσουν με δικηγόρους. Ο ποινικός κώδικας δεν αγοράζεται των Ελλήνων. Είναι παράνομες πράξεις. Εντάξει, συνεχίστε το έργο σας. Σας περιμένουμε. Συνεχίστε. Όποιον θέλω θα αφήσω χωρίς μία. Ρε παιδιά. Να είναι καλά η περιουσία του πατέρα μου του Ανδρεαδάκη. Ρωτήστε, μπορεί κάποιος να πάει να ρωτήσει την κυρία Βέρα ή όποιος είναι στο παράθυρό της. Ή ρωτάω εσάς κάποιοι που τραβάτε ζόρια. Το αν εμένα με αφήσει χωρίς μία, το πρόβλημά σας ποιο είναι? Ήρθα ποτέ να σας χτυπήσω εγώ την πόρτα και να σας πω δώστε μου ένα ευρώ γιατί δεν έχω να φάω? Ποιο είναι το πρόβλημά σας ρε παιδιά? Εγώ τις έχω πει της Βέρας ποιος της δίνει λεφτά και ποιος της συντηρεί. Με νοιάζει, καλά κάνουνε και τη βοηθάνε. Δεν έχω πρόβλημα, γιατί τους νοιάζει αν μου τα φάει εμένα ο Αντρεούλης? Δηλαδή άμα μου τα τρώγε η Βέρα δεν θα μίλαγε κανένας? Αλλά επειδή θα μου τα φάει ο Αντρεούλης, έχετε βγει όλοι και προσπαθείτε από το πουθενά να με προστατεύσετε εμένα, ναι. Μ' αγαπήσατε όλοι ξαφνικά. Τόσο πολύ. Ρε πάμε καλά εδώ μέσα. Γι' αυτό με πάνε για συκοφαντική δυσβήτηση μου. Γι' αυτό με βλέπετε ήρεμο εμένα, μην έχω μιλήσει με τους δικηγόρους μου. Η κυρία παιδιά, Μέρη, μιλάτε βλακίες πολλά, δεν έχω. Άσε με λίγο, αφήστε με λίγο κύριε Αντρεούλη, άσε με γιατί λίγο. Γιατί δεν είναι πραγματικότητα στον κόσμο, λοιπόν, ότι εγώ έχω την τριπλή περιουσία από σένα. Δεν καλέ. Λοιπόν, ακούστε να σας πω κάτι. Όταν με κάποιον άνθρωπο είσαι φίλος, όχι να κάνεις παρέα ή γνωστός, όταν με κάποιον είσαι φίλος, σε μια δύσκολη στιγμή ο ένας βοηθάει τον άλλον. Θα πω κάτι που η Βέρα αυτό το ξέρει, για εσάς που λέτε εδώ μέσα, το ότι να σας βοηθήσω και εσάς. Εγώ υπήρχε μέρα που δεν είχα τσιγάρο να καπνίσω. Και αυτός που με βοήθησε και μου έδωσε λεφτά ήταν ο Αντρεούλης. Με δάνεισε ο Αντρεούλης. Ένας άνθρωπος που δεν δουλεύει. Κι όμως ο Αντρεούλης εμένα προσωπικά με βοήθησε. Το καταλάβατε? Και η Βέρα αυτό το ξέρει πάρα πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, αυτά. Αυτό νομίζω τώρα που είπε η Μαρία κλείνει κάποια στόματα. Δούλεψα όλο το καλοκαίρι, Σωτήρη μου. Είχα δύο οικονομίες και όταν η φίλη μου είχε πρόβλημα. Η φίλη μου η προσωπική όμως, δεν όχι ο καθένας. Γι' αυτό είναι η φίλη. Ναι. Έκανες αυτό δεν είναι θέμα μόνο δουλειά, δε κακόμενη. Έχω περιουσία από τον πατέρα μου και τη μάνα μου. Εγώ τι δεν καταλαβαίνω. Είμαι μεγαλύτερη οικογένεια της Ερυθρέας. Δεν περιμένω μόνο τα δώρα του TikTok εγώ. Εγώ έχω περιουσία πίσω μου. Είσαστε τρελοί. Έχω περιουσία μεγάλη πίσω μου. Η Μέρη ξέρει την περιουσία μου. Η Μέρη όταν πήγα και της έδειξα τι είχαν οι γονείς μου, πήγε να λιποδημήσει. Και χώρια τι έχω εγώ, τι είχαν οι γονείς μου. Τη μισή Ερυθρέα. Λοιπόν, Μόκο, εγώ μεγάλωσα με την οικογένειά μου. Είχα την τύχη η μητέρα μου, δόξα τω Θεώ, να με μεγαλώσει τα χέρια της.
Και όχι να μου δώσει κάποια κλωτσιά. Να μεγαλώσω ξένα χέρια. Σαν και αυτά που βλέπουμε στις ειδήσεις σήμερα. Θα φας μπλοκ που θα μου πεις εμένα στο δικό μου live ποιον θα φέρω. Είναι ανεπιθύμητο το πρόσωπο αυτό εδώ. Τα 400 προφίλ να έχετε, την αλήθεια θα μάθετε. Εντάξει. Δεν θέλω να επεκταθώ περαιτέρω. Για ανθρώπους που κολλήσανε στη μητέρα Μαρία, μόλις την είδανε κοντά μου και αρχίσανε να τη ζητάνε κρυφά από μένα λεφτά, λες και ήταν η Εθνική Τράπεζα. Γιατί η Μαρία είναι μια εργαζομένη των 650 ευρώ. Το καταλάβατε όλοι σας? Μήπως νομίζετε ότι η κυρία Μαρία είναι του Βαρδινογιάννη κόρη? Για απαντήστε μου. Δεν θα μπει σε κανένα live η κυρία αυτή. Όπως δεν πήγα και εγώ στο δικό της. Τελειώσαμε. Δεν έχω να λύσω τίποτα με κανέναν εγώ. Εγώ αύριο καταθέτω μήνυση αγωγή και στις τρεις κυρίες. Στην κάθε μια για τους λόγους της. Και ασφαλιστικά μέτρα. Τέλος. Πέρασε έξω συμμόρια από το live μέσα. Οπα. Καταλάβατε. Και εσύ Νίκο, όταν θα ζητάς παράθυρο, να είσαι μόνος σου και να ζητάς παράθυρο να βγεις. Και να κάθεσαι στο παράθυρο μέχρι τέλους, όχι κλείσε, άνοιξε. Άνοιξε, κλείσε. Γιατί τα παράθυρα μου έχουν αξία εδώ μέσα εμένα, ναι. Δεν είναι του καθενού. Όχι μόνο όταν θέλουμε να πούμε κάτι. Και να σας πω και κάτι άλλο. Επικαλούμε τον Γιάννη τον Λίτρα. Το φίλο μου. Τον οποίο με έβαλε κατόπιν συνεννοήσεως με τον κύριο Καρφωμένο να κάνουμε μια πολύ ωραία εκπομπή για το bullying. Ημέρα Παρασκευή. 10 η ώρα το βράδυ. 10 η ώρα το βράδυ. Καλά κάνει και το είπε η Μέρη, δεν πειράζει. Είπα. Ότι μου κάνει, σου κάνω μάγια. Να σε παντρευτώ. Λοιπόν, στα αρχίδια μου. Πάμε παρακάτω. 2 ώρες πριν γίνει η εκπομπή τη μέρα Παρασκευή, βγήκε η κυρία Βέρα με μια άλλη, άρχισε να ξεφωνίζει για bullying. Μου χάλασε την εκπομπή εδώ μέσα που θα έκανα για το bullying. Μου χάλασε την εκπομπή για το bullying. Σιγά μην πεις στην Αλίκη. Μην απαντάς, μην τρώω. Μην απαντάς. Μου χάλασε την εκπομπή για το bullying. Θα πέφτανε και πολλά δωράκια. Ο κύριος Γιάννης, ο άνθρωπος, ο καλός αυτός φίλος, με πήρε τηλέφωνο, μου είπε 2-3 καλά πράγματα. Το live ανεβλήθηκε. Έχασα τις ώρες μου. Δεν έβγαλα ούτε ένα ευρώ. Και κατά τα άλλα είμαι ο κακός του TikTok. Όχι ρε παιδιά, μαλάκας δεν είμαι. Θέλω να είσαστε λοιπόν όλοι καλά. Δεν μου λες γιατί να τον κατηγορήσω εγώ τον κύριο Γιάννη Λίτρα. Εσύ δεν μου λες Ανούλα, δεν θα σε βρίσω κοπέλα μου. Τον κύριο Γιάννη τον Λίτρα τον ξέρεις προσωπικά εσύ? Για απάντησε μου λίγο. Τον ξέρεις προσωπικά τον κύριο Γιάννη Λίτρα εσύ? Γιατί εγώ τη χάρη τον ξέρω 5-6 χρόνια. Τον ξέρεις προσωπικά? Όχι, δεν θα σε βρίσω κοπέλα μου. Α, τον ξέρεις προσωπικά. Αν τον ξέρεις προσωπικά, κρατάς λοιπόν κυρία Ανούλα μου την άποψή σου και έχω το δικαίωμα να έχω εγώ για του πρώην κουμπάρου μου τον αδερφό
όποια γνώμη θέλω. Είναι ένας εργαζόμενος με ροκαματιάρης άνθρωπος. Να σε βρίσω θέλεις, δεν θα σε βρίσω, θα σε βγάλω από το live, γιατί προσπαθείς να με κάνεις να σε βρίσω, αγάπη μου. Δεν θα σε βρίσω, το κατάλαβες. Δεν θα σε βρίσω. Ωραία, έκανες μια ερώτηση και εγώ σου έκανα μια απάντηση. Και σου λέω ότι ο κάθε άνθρωπος κάνει τα κονέ του, τις γνωριμίες του, τις φιλίες του και ζει. Το πρόβλημά σου, εσένα, Νούλα, ποιο είναι? Λοιπόν, δεν πας καλά, σε βγάζω λοιπόν γιατί λες μαλακίες, έλα. Έλα, έλα, Ματήλη, να κλάψεις δεν έχεις και πας να τρολάρεις εμένα, έλα. Δεν είναι ο κύριος Γιάννης ένας μεροκαματιάρης άνθρωπος, είναι ο οποίος έχει μελίσια και πουλάει τα μέλια του άνθρωπος. Τι είναι, βιομηχανός? Κύριε των δυνάμεων. Αν νομίζετε εσείς ότι θα κάνω live εγώ με το επίπεδο που έχω και θα ξεφτιλίζω κόσμο και θα πέφτω εγώ στα χαμηλά επίπεδα για να έχω μέσα 1000 άτομα και 2000 άτομα και να καταντάω στα χάλια άλλων, κάνετε πολύ μεγάλο λάθος. Θα τη βγάλω από τη σίγαση. Κάνετε πολύ μεγάλο λάθος. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, άμα θα κάνω σιγά, θα τους βγάζω εγώ. Αν γίνεται. Εγώ δεν βλέπω καμία Άννα εδώ να είναι σε σίγαση. Κάποιος την έβγαλε. Ποιος την έβγαλε την Άννα από σίγαση? Άμα την αγαπάς, να είναι προσεκτική στο τι γράφει. Αν την αγαπάς, να είναι προσεκτική στο τι γράφει. Εσύ, φιλιό, επειδή μπαίνεις σε πάρα πολλά προφίλ και βλέπω ότι γράφεις σε ανθρώπους οι οποίοι είναι εχθροί μου, πρόσεξε, γιατί ένα κουμπάκι είναι. Εδώ μέσα δεν παίρνουμε να πούμε στον κύριο Αντρεούλη, ανέβασε τον έναν, κατέβασε τον άλλο, γράψε εκείνο, βγάλ το άλλο. Εδώ μπαίνω, βγάζουμε τσιμουδιά. Όπως πας και στο θέατρο και παρακολουθείς. Δεν θα σε μπλοκάρω, φιλιό. Όμως πρόσεχε τι λες. Να σου πω λίγο, Άννα. Μην το συνεχίσεις. Γιατί μπορεί να σε έβγαλε από τη σίγαση. Εγώ θα σε κάνω μπλοκ αν το συνεχίσεις. Μην ξεχνάς ότι εδώ είσαι στο προφίλ μου. Και κουμάντο εδώ κάνω εγώ. Εγώ. Θα κάνω ό,τι με ευχαριστεί, ό,τι μου γουστάρει. Όχι, Ζωζό, δεν θα μπλοκάρω την κυρία Άννα, γιατί η κυρία Άννα κατάλαβε ότι δεν πρέπει να συνεχίζει ένα τρόλ που δεν μου αρέσει. Τα τρόλ σε ανθρώπους που τα γουστάρουν. Εγώ είμαι κακός με τα τρόλ. Είμαι κακός με τα τρόλ. Καλά έκανα. Ό,τι θέλω έδωσα. 400, 500, 1000, 2000, 1 εκατομμύριο. Εάν το συνεχίσει, θα μιλήσω για τα χασικλοτσίγαρα. Και δεν πρέπει να μιλήσω για τα χασικλοτσίγαρα. Είμαι έτοιμος. Μερή. Μερή, μιλάω. Επειδή δεν βουλώνει το στόμα της, θα μιλήσω για τα χασικλοτσίγαρα. Και δεν είναι ωραίο να μιλήσω μέσα στο live για τα χασικλοτσίγαρα. Πρόσεξε. Και ξέρεις πολύ καλά τι εννοώ.
Ναι, ναι, κάνω και μάγια και ξόρκια στο Στέφανο. Μαλακίες, ναι, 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 ναι. Και λύνω μάγια και δένω μάγια. Πάρτε τα. Και τα μάγια και τα ξόρκια. Συγγνώμη, αγαπητοί τηλεθέατες, δεν ήταν για εσάς. Πάρτε και τα μάγια και τα ξόρκια. Πάρτε τα για να μην σας τα χρωστάω. Γιατί κάπου τα οφείλω να τα πάρτε με τα μάτια σας. Αύριο θα πάει μια ωραία μήνυση, κυρία. Καθόλου στις ύλες. Έχει και ένα σπιτάκι εκεί πέρα στο εργάλαιο της προγιαγιάς της. Θα της κάνω αγωγή. Ευχαριστώ πολύ για τα δώρα σας. Δεν φάγατε καμία μούτζα εσείς, αγαπητοί φίλοι. Τα έριξα εκεί που πάνε. Λοιπόν, επειδή συνεχίζει να λες μαλακίες, εσύ αποκλείεσαι το προφίλ μου, Σωράκια, λυπάμαι. Δεν μπορώ να βλέπω μαλακίες, είναι τη 2022. Ευχαριστώ πολύ. Λέει ότι κάπνιζα μαζί με τη Μαρία, κάνετε λάθος. Η κυρία Μαρία δεν είναι χρήστρια. Η κυρία Μέρη, απαντήστε στον κόσμο. Δεν απαντώ, Αντρούλη. Τελείωσε. Εγώ για αυτά που ήθελα να πω τα είπα. Ας πει ό,τι θέλει. Να πει ό,τι θέλει είναι η δήλωση της κυρίας Μαρίας. Δεν ασχολείται, δεν είναι χρήστρια. Χασίση η κυρία Μέρη. Και δεν την αφορά. Είναι μόνο καπνίστρια τσιγάρου απλού του περιπτέρου. Απαντώ εγώ για την κυρία Μαρία. Γιατί αν κάπνισε τέτοια πράγματα δεν την ήθελα, φίλη μου. Με ενοχλεί πολύ η μυρωδιά αυτών των πραγμάτων. Εμένα τα φάγανε. Δεν τα φάγανε κοινείς. Ό,τι θέλω μου φάγανε. Πες. Πες να ξεβρωμίσεις στο TikTok. Αύριο που θα βρεθείς καταδικαζόμενη να έρθει να σε σώσει ο φίλος σου. Να σου φέρει δικηγόρους να σε σώσει. Τώρα είσαι κολλάσιο εγώ. Τι? Είσαι κολλάσιο εγώ. Παιδιά, κολλάω. Θα σας δείξω μια χαρά τις μηνύσεις και τις αγωγές. Κυρία Μέρη, αμφισβητούν ο κόσμος τις μηνύσεις και τις αγωγές. Εγώ προς τις τρεις κυρίες και εσύ προς την κυρία την άλλη. Πέρα μίλα. Τουλάχιστον τη δικιά μου θα την κάνω copy-paste και θα την κάνω και φεϊβολάν. Θα ξεκινήσει από το Μενίδη και θα φτάσει στη Χαλκίδα. Κάπου από την πόρτα, delivery. Και το ίδιο και το κύριο Αντρεούλη, φυσικά. Αυτές που θα κάνει εκεί στις κυρίες, δεν ξέρω που θα τις κάνει και δεν με απασχολεί. Λουλού, έλα, πέρασε έξω το live. Έλα, έλα Λουλούκα μου, έλα, πέρασε έξω. Πέραστε. Ήρθα να μέτρητες φορές ντυμένοι φίλοι οι εχθροί μου. Έτσι είπε ο Ελίτης. Ήρθαν αμέτρητες φορές ντυμένοι φίλοι οι εχθροί μου. Μπράβο σας για το δωράκι που ρίξατε. Μπράβο σας. Ευχαριστούμε πολύ. Ήρθαν αμέτρητες φορές ντυμένοι φίλοι εχθροί μου. Ήρθαν αμέτρητες φορές ντυμένοι φίλοι εχθροί μου. Θέλω να μας πει κάποιος που κόλλαγε όταν η γυναίκα του ήταν σε άλλα δωμάτια σε κάποια γυναίκα. Έτσι δεν θέλετε, δεν θα το συνεχίσω. Αυτά που λέει θα το συνεχίσω. Με σταματάει να λέει. Το επεισόδιο ήταν άλλο αύριο. Θα ανοίξω ένα live αύριο και θα πω και τα υπόλοιπα.
Δεν εννοώ τα πρόσωπα που συζητάω. Εννοώ άλλα πρόσωπα. Λέει ότι μιλήσαν με τον Μπότι και σε ξεγράφει. Ποιος με ξεγράφει? Με ξεγράφει. Γιατί, τι, πού με έχει γραμμένο ο άνθρωπος? Όλο τον κόσμο τον έχει πιάσει εδώ μέσα. Όλους τους ανθρώπους. Ότι όλο τον κόσμο. Αυτό που το είδες εσύ γραμμένο, το έγραψε κάπου? Αυτό γιατί το γράφετε για τον κύριο Μπότι? Αυτό γιατί το γράφετε για τον κύριο Μπότι εδώ μέσα? Το έκανε καμία δήλωση ο ίδιος ο άνθρωπος που τον αναγκάσατε να κλείσει το προφίλ του? Εδώ μιλάνε για τον Μπότι η Μέρη. Τι είναι αυτά τα πράγματα εδώ πέρα? Δεν νομίζω ο κύριος Μπότης να κάνει τέτοια είδους πράγματα, ο κύριος Μπότης να αξιοπρεπήσει. Κύριος Μπότης είναι αξιοπρεπής κύριος με τη γυναίκα του. Δεν είναι πλέκεται σε τέτοια, είναι ξύπνιος. Είναι, λέει, στο παράθυρο της Βέρας με το Λίτρα, τον Νίκο, Μέρη. Και τότε άμα είναι όντως αλήθεια, αυτή είναι η αξία του. Για περίμενε, θα πάρουμε ένα τηλέφωνο. Περίμενε. Θα πάρουμε τώρα ένα τηλέφωνο, τον κύριο Λίτρα, τον Νίκο. Εδώ ένα λεπτάκι, αληθεί. Περιμένω μήκες να πάρεις τηλέφωνο. Πάρε κανένα αξιόλογο, πάρε το Γιάννη. Όχι, γιατί για τον κύριο Νίκο είπαν, δεν είπαν για τον κύριο Γιάννη. Εγώ τα ξεκαθαρίζω τα πράγματα στον αέρα. Με συγχωρείτε κυρίες και κύριοι. Δεν μου λες, Νίκο, ναι, τι είναι αυτά που γράφει ο κόσμος εδώ μες στο live? Ότι έχεις βγει στις Βέρας στο live μαζί με τον κύριο Μπότη και ο κύριος Μπότης κάνει δηλώσεις. Λένε, ορίστε, ο κύριος Λίτρας λέει ότι λέτε ψέματα. Πας καλά, Χριστιανέ μου, είσαι στα καλά σου. Κακολογούσαμε, λέει, τον Νίκο από εδώ, Μέρη. Μέρη, έλα. Μίλα στον Νίκο. Νίκο, μίλα. Άκου ψέματα, Μέρη, άκου. Τι λέγαμε εμείς τέτοια πράγματα στο live. Αυτά τα λέει πέρα. Για πες. Αυτά είναι πριν χίλια χρόνια και... Λοιπόν, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Νίκο, κάμισε μας και κόψε το τρόλ, γιατί θα γίνουν τα μικρά μεγάλα σε λίγο. Πρόσεξε. Εντάξει, και εγώ μπορώ να λέω ότι με γάμισες εκτός το βράδυ. Με γάμισες? Κόφτε το! Μαζευτείτε και κάτσε στα σπίτια σας. Γεια, ακούω τα φωνητικά. Ποια φωνητικά, ρε, που είναι παράνομα τα φωνητικά? Ποια φωνητικά ακούγες? Αυτά έπαιζε με τα φωνητικά από εκεί. Αυτά έπαιζε με τα φωνητικά από εκεί. Και που με λέει ότι ο κύριος Μπότης έλεγε στο αρχιεπισκοπείο να δουλέψει τα μάγια.
Λοιπόν, θα φάτε, τώρα φάτε μία μήνυση κι εσείς. Πάει λοιπόν μία μήνυση που τρολάρεις με την παρεούλα σου και θα σου πω εγώ για μάγια και αξόρκα παλιωμαλάκες. Αφού τα άκουγες από εκεί λοιπόν, άντε και στο διάλογο και στην πραγματικό. Βρε άντε που μου σε να σε κοροϊδεύω, φλαμμένε. Ναι. Μ' αγαπούσες. Μέρι, μίλα πάμε να το κάνουμε, δεν είναι σαν μίλα. Τι το πέρα, τι το πέρα, τι το πέρα. Δεν θα κάνει ο λίτρας, θα με κάνει με ένα λίτρας τροφά. Εξηγήσου. Εξηγήσου, για το κύριο Χρήστο έλεγες εσύ. Δεν έλεγα εγώ. Κόστο, πες τη μίλα. Νικό. Έλα να σου πω κάτι. Κόψε το τρόλ, γιατί ξέρεις πολύ καλά το τι, ξέρεις πολύ καλά, ξέρεις πολύ καλά τι κράζανε τον πόντι και εσύ όταν το άκουσες το βούλωνες. Κλείστο, κλείστο στόμα σου, κλείστο στόμα σου, κλείστο στόμα σου. Μας έλεγε πες ότι ο κύριος Μπόντις δεν έχει μία. Εσύ δεν μας είπες που είμαστε με το κύριο. Κόψε λοιπόν, κλείστο Νίκο, το βουλώνεις επί τόπου. Κλείστε το. Έλα, γιατί θα γίνει τα μικρά μεγάλα. Κλείστε το κλείνε, τι το βουλώνετε και κάνετε εσείς τα παιδάκια. Έλα. Εμένα δεν θα παίρνετε εσείς. Έλα. Άμα να ακούσατε θα δείτε τα πλατεία, θα ακούσα Παύλιο. Με άντε από το χαμό. Άντε από το χαμό. Ηλίθιοι, άντε από το χαμογύρι. Άντε πέρα αυτό ξόλι, από τη ζωή μου. Βρήκατε τρόπο τώρα να αναδειχθείτε. Είδες μένει το σχέδιο, ε. Το δεσμό σου σχέδιο, Μέρη. Δεν μένει σχέδιο, βάλε με λίγο. Βάλε με λίγο. Μην πεις τίποτα πέρα σχέδιο. Και βάλε και τον τόλι. Δεν μου ποιος, πού είσαι. Δεν σου έκανα έτοιμα. Αλλά βάλω και τον κύριο Τόλι. Θα φάει μήνυση αύριο αυτή και έχω γραφημένα παράνομα, ψέματα. Ελάστηνε. Γεια σου, Αντριούλη. Γεια σας, παιδιά. Είστε με τα μέλη. Αντριούλη, μη... Αντριούλη. Τ' ακούω, αγάπη μου. Μην πιστεύεις τίποτα. Από εκεί χανίζουν σαν τις κότες. Κάνουν ωραίο πράγμα, δηλαδή. Κάνουν μπούλινγκ σε έναν άνθρωπο, να ανεβάζουν την πίεση και κάθονται και το διασκεδάζουν και κάνουν και Red Bull. Κάνουν τρόλ, από ό,τι κατάλαβες, αυτή η παρέα, λοιπόν, ραδιόν μου, κάνουν τρόλ. Σήμερα, λοιπόν, καταλαβαίνει ο κόσμος ότι κάνουν τρόλ ραδιόν μου και μπούλινγκ. Αύριο στον εισαγγελέα θα δουν όλοι μαζί, μαζωμένοι. Αυτό ήθελα κι εγώ σήμερα. Τι προσπαθούν να σε ανεβάσουν την πίεση. Το κατάλαβες, τι κάνουν, κύριε Τόλι. Τι προσπαθούν, να κάνεις καμιά τρέλα, να αρρωστήσεις, τι θέλουν, θα ευχαριστηθούν ναι. Μετά αυτοί... Προσπαθούν να με αρρωστήσουν και να αυτοκτονήσω. Όλα αυτά τα ονόματα που ακουστήκανε μέσα στο live. Της είπα, τι και κάνει ο κύριος Λίτρας. Τι μου κουλάτε εμένα το δάχτυλο, ρε, από σας ζω. Το δάχτυλο να πάτε το κουνείστε από αυτούς που σας ταΐζουνε. Όλη μέρα και όλη νύχτα, από εκεί που είναι τα ποτά. Όχι από μένα. Να σου πω κάτι. Τελειώσα, από σήμερα τέλος από τη ζωή μου. Από τη ζωή μου, από σήμερα τελειώσατε. Είναι άλλο το παιδί, άλλο το κλίμα είναι. Το νερό τι κάνει. Ακούσε η Μέρη, για σένα ναι. Αυτό είναι. Λοιπόν, από σήμερα με ξέρω χρυσά τηλέφωνα. Τέλος. Πεθάνατε όλοι σας. Δεν θα ξαναπάρεις από μένα ναι, ούτε ένα καπάκι. Προσπαθείτε να μου κλονίσετε την υγεία μου. Μου έχετε τάξει κάποιοι τον ουρανό με τα άστρα. Το στοματάκι μου είναι καλά κλεισμένο. Και ούτε σήμερα θα ανοίξει. Γι' αυτό. Αν κάποιοι δεν έχετε αξιοπρέπεια, εγώ δεν φταίω. Το καταλάβατε αυτό. Μπράβο, Αντρούλη. Αν κάποιοι δεν έχετε αξιοπρέπεια, εγώ δεν φταίω. Εγώ έχω. Τη χάνει όμως να έχω μεγαλώσει από μία μάνα τεράστια. Τεράστια. Και ποιότητα. Έχω μεγαλώσει με μία μάνα τεράστια. Και ποιότητα. Από σήμερα δεν θέλω επικοινωνία με κανέναν από όλα αυτά τα άτομα. Θέλω μόνο επικοινωνία από όσους με αγαπούν,
με πιστεύουν και θέλουν κάτι από μένα. Εγώ, τα τρολ που κάνετε για να διασκεδάσετε εδώ μέσα με τους ψυχές των ανθρώπων, δεν θα τα επικροτήσω. Θα σας πάω γαμιώντας κάποιους. Μπράβο. Χαχανίζανε από εκεί, τι κάνουν, δηλαδή κάναν τρολ τώρα, ότι βγήκε ο ένας, βγήκε ο άλλος στα παράθυρά τους εκεί πέρα και γελούσαν και οι δύο και η Βέρα και η Αγίτη. Βγήκε ο κύριος Μπότης στο παράθυρο? Όχι, κανένας δεν βγήκε. Κανένας δεν βγήκε. Γιατί τρολ, ο κύριος Μπότης το ξέρω εγώ για πολύ αξιοπρεπή άνθρωπο. Δεν βγήκε κανένας. Το ξέρω για πολύ αξιοπρεπή κύριο εγώ χτες που ήμουν μαζί του. Σιγά να μην ασχοληθεί ο Μπότης τώρα με αυτές από εκεί. Όχι. Το κάνανε για τρόλ. Για Νίκο, γιατί λέει ένας ώρα μαλακίες. Έχει κάνει έτοιμο Γιάννη. Για να πει μέσα. Το θέλω τον Γιάννη. Το θέλω τον Γιάννη. Καλησπέρα. Ένα λεπτάκι να πω κάτι. Τόλι, άκουσα με λίγο. Επειδή είναι πολύ σοβαρά τα πράγματα και δεν είναι για πλάκα σήμερα, βλέπεις ότι υπάρχει πρόβλημα. Μην, βάζεις και, μην του βάζεις και συμπρίζεις όμως. Μην τον ανάβεις. Δεν έπρεπε να μπεις πυροσβεστικά εδώ. Από τον οποίο μου είπε, δεν μου έβαλε μπρίζες το Γιαννάκη. Μου είπε ο Πενατίας ότι ο κύριος Μπότης ο άνθρωπος δεν εμφανίστηκε πουθενά. Δεν είναι εδώ. Ο καθένας θα εμφανιστεί όπου γουστάρει και θα κάνει ό,τι γουστάρει, όπως και εσύ, όπως και ο Τόλης και ο καθένας. Το θέμα είναι όταν ανεβαίνουν τα παράθυρα να προσπαθούν να ερευνούν τα πράγματα και όχι να τα κάνουν πιο μπουρδέλο από ό,τι είναι. Έτσι. Γιάννη, γιατί σήμερα τα πράγματα είναι σοβαρά. Ναι, Γιάννη, άκου. Έγινε έξω φρενών ο Αντρέος. Είναι ψέματα. Κάνουν τρόλ. Δεν συμβαίνει τίποτα από αυτά που του γράφουν από κάτω. Γράφουν αυτά τα έχουμε πει με το chat. Με το chat, το chat μπορεί να γράφει ό,τι θέλει. Αν ο Αντρεόλης θέλει να τα πιστεύει, θα τα πιστεύει. Για το chat μιλάει, Γιάννη μου. Ότι έπρεπε να πεις όλοι πυροσβεστικά εδώ πέρα. Εδώ πέρα τι γίνεται έκανα, δηλαδή, και πέρα, έχουν γίνει δύο στρατόπεδα από ό,τι βλέπεις. Δυνατή από εδώ, δυνατή από την άλλη. Δεν γίνεται. Πρέπει κάπως να παίξει πυροσβεστικά η φάση. Και δεν είναι και ωραίο να ακούγονται προσωπικές συζητήσεις που έχουν κάνει άλλοι άνθρωποι. Σε αυτό είμαι κατά. Είμαι σίγουρος ότι όλοι έχουν πει για μένα. Και τι έγινε και επειδή έχουν πει. Ας λένε κι άλλα. Εγώ βέβαια προσωπικές συζητήσεις. Γενικά μιλάω. Εγώ μιλάω γενικά για όλους. Εγώ έβαλα προσωπικές συζητήσεις σε λίγο. Όλοι με τους φίλους μας λέμε αυτά που θέλουμε να πούμε. Και είναι θεμητό και εγώ κουτσομπολιό θα κάνω με τα φιλαράκια μου όπως έχω κάνει για πολλά άτομα εδώ μέσα. Έτσι, αυτά δεν πρέπει να μαθαίνονται. Θέλεις να σου πω δημόσια κάτι. Θέλεις να σου πω δημόσια κάτι. Είτε μου βγεις σε καλό μεθαύριο είτε μου βγεις σε κακό. Θέλεις να σου πω μια δική μου εκτίμηση. Ναι, βέβαια να την πεις. Γιατί να μην την πεις. Τον καθένα και την γυναίκα σου. Συγχαρητήρια, γιατί είσαι πολύ αξιοπρεπή. Σε ξέρω πέντε χρόνια. Ξέρω, παιδί μου, δεν λέει τίποτα αυτό. Είναι αξιοπρεπή. Είμαστε εδώ πέρα. Μπορεί να δείχνουμε έναν ψεύτικο εαυτό. Είμαστε περσόνε. Δεν λέει κάτι αυτό. Είσαι ένα άνθρωπο που αγαπά το παιδί σου. Είσαι ένα άνθρωπο που αγαπά το παιδί σου. Που τι ώρε του παιδιού σου δεν τι χαλαλίζει για κανέναν, ναι. Όλοι το κάνουν αυτό. Τι ώρε του παιδιού σου. Όλοι οι γονεί το κάνουν αυτό. Δεν είναι εξαίρετο. Δεν είναι αγωνίζεται να ζήσει και δεν πατά σε πτώματα. Εντάξει, ρε παιδί μου, όλοι το κάνουν αυτό. Τώρα θα δείξουμε και εδώ ένα διαφορετικό εαυτό. Σιγά τώρα, ποιο είναι ο Άγιο Ιωάννη Σολυτροφόρο. Εσύ μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μου, ή ούτε τόσο. Ξαναλέω κάτι. Προσωπικές συζητήσεις, ό,τι έχει πει ο καθένας για το οποιοδήποτε καλό είναι να μην λέγονται, είναι προσωπικά θέματα. Εγώ ξαναλέω, δεν με πειράζει, ξέρω ότι έχουν πει και α το πούνε. Εχθές το βράδυ πάγαμε. Έμαθε κανείς τι πάγαμε. Τι είμαστε, μαλάκα, θα βάζουμε στο TikTok για να βαράμε μόστρες τι τρώμε και με ποιους κάνουμε παρέα. Τι είμαστε, μπουρδέλα, είμαστε τελευταίοι, είστε καλά. Τι πράγματα είναι αυτά. Εγώ ξαναλέω όμως κάτι, όλοι λέμε για όλους. Αυτά να μην μαθαίνονται. Δεν είναι καλό γιατί αύριο θα τα ξαναπείς και εσύ. Με μένα, ο άλλος με τον άλλο. Κατά το παρελθόν, μέσα στο TikTok είχαμε φοβίες και αμφισβητήσεις όπως πολλές φορές. Οι δυο μας κουβεντιάζουμε και μου λένε Αντρεούλη μου, όπως εσύ αμφισβητείς και κάποιοι άλλοι αμφισβητούν. Βέβαια, γιατί ό,τι κάνεις, εσύ μπορεί και άλλο. Ορισμένες φορές. Τα αρχίδια μου κουνιούνται. Με τέλος πάντων, μην βγάζετε προσωπικά. Σκοτωθείτε, βριστείτε κάτι ότι γουστάρετε. Προσωπικές συζητήσεις μην βγάζετε όμως γιατί θα γυρίσουν μπούμεραγκ σε εσάς. Ούτε προσωπικές συζητήσεις μου χρησιμοποιούν το επίπεδο μου, γιατί εγώ, επαναλαμβάνω, είχα την τύχη να με πάρει η μάνα μου στα χέρια τη και να με μεγαλώσει με το σπίτι μου. Τέλος πάντων, όλοι έχουμε πει για όλους. Άμα κρατήσετε αυτό, θα πάει και ακόμα καλύτερα. Προσωπικές συζητήσεις και προσωπικά πράγματα δεν χρειάζεται. Και να σας πω και κάτι άλλο.
το οποίο το είπε και η Μέρη εχθές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Μπότη για το δωράκι του, ξέρει εκείνος. Και η Μέρη όταν το είπα παραλίγο να λιποθυμίζει και μου είπε είναι πολύ αξιοπρεπής. Δημόσια. Ξέρει εκείνος. Γιάννη, εγώ είδα ένα ντρούλι από κάτω να το γράφουν τα σχόλια. Ναι, ακούγεις. Ένα ντρούλι να το γράφουν από κάτω τα σχόλια και να πιστεύω ότι την άλλη πλευρά μπήκαν άνθρωποι από την άλλη μεριά και τη στηρίζουν. Και του λέω ότι είναι ψέματα. Δεν εμένα μπήκε κανένας. Δεν με ενδιαφέρει, αγαπητέ Τόλι. Εμένα με ενδιαφέρει αυτά που λέω εγώ. Ναι, ευχαριστώ όλους τους ανθρώπους για ό,τι έχουν κάνει για μένα. Εγώ. Και μένω μέχρι εκεί. Η ιστορία θα δείξει ποιοι είναι οι καλοί και οι κακοί, αλλά μακριά από μένα προς το παρόν. Εσύ που βρεις τον κύριο Τόλι, φεύγεις. Όχι ότι λέει. Μπήκα μέσα να σε ένα ψωδρούλι, κατάλαβες έτσι. Όχι ότι μπήκα μέσα να βάλω φυτίλια. Το αν θα μπει στο προφίλ μου, κύριε Τόλι, δεν θα μπει, αυτό είναι δικό μου πρόβλημα. Εμένα μου δίνεις χαρά από τη μέρα που σε γνώρισα. Και όχι λύπη. Να σε καλά, Ντρούλη, γιατί είσαι αληθινός. Με σέβεται και σε σέβομαι. Με εκτιμάς και σε εκτιμώ. Εντάξει. Βεβαίως, βεβαίως. Με εκτιμάς και σε εκτιμώ. Βέβαια. Ακριβώς. Δεν είμαι μπιφτά και μιλίζω εγώ. Με πείτε και το φίλο τον κύριο Τόλι διπιτά. Τι είπες, Αντριούλη, δεν άκουσα. Δεν άκουσα, έκανε διακοπή. Ότι μου λες και καλά ψέματα ότι από εκεί δεν είπανε και δεν κάνανε. Τι δεν είπα, αφού γελούσαν. Λέγανε ότι έκαναν τρόλο από εκεί, ότι τα πίστευες και γελούσαν που φώναζες. Τι, γιατί να σε είπα ψέματα. Α, γελούσαν και ότι κάνανε τρόλ. Κάνουνε τρόλ εναντίον μου για να με πεθάνουνε. Αύριο ο εισαγγελέας. Ναι, ναι, ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Βασιλική, φιλενάδα μου προσωπική. Την χάνει να είσαι Μπενέτου προσωπική μου φιλενάδα. Και το ποτήρι που μου έδωσες να πιω στο σπίτι σου και το πιάτο το φαγητό που μου έδωσες στο σπίτι σου το σέβομαι και υποκλίνομαι. Δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Εσένα, Βασιλική, δεν πιστεύω. Και μπράβο, Τόλι. Και μπράβο, Τόλι. Αντριούλη, ποτέ δεν έχω. Τα λέω μπροστά, Αντριούλη, και σε κάτι να διαφωνήσω μαζί σου ή με όποιον, γιατί θα το πω μπροστά. Από πίσω δεν θα το πω. Ειδικά είναι τρεις-τέσσερις άνθρωποι. Ένα λεπτό, περιμένετε με λίγο. Είναι τρεις-τέσσερις άνθρωποι, παιδιά, μέσα στο TikTok που εκτιμώ. Αυτούς δεν πρόκειται ό,τι και να με κάνουν και να με βρίσουν, γιατί έχω καταλάβει το χαρακτήρα τους. Η ψυχή τους είναι σαν παιδιά. Δεν έχουν κακία μέσα τους. Ό,τι και να παρεξηγήσουν και να με βρίσουν θα το λύσουν. Γιατί για αυτούς δεν έχω πει τίποτα. Ο ένας από αυτούς είναι ο Αντριούλης. Από τους δύο που υπάρχουν. Εγώ ούτε έχω ανάγκη. Ούτε ζητάω τίποτα, ούτε δικιανεύω. Δεν έχω ανάγκη. Αντί ο κύριος Μπότης να μου φέρει ένα κουτί γλυκά, θεώρησε καλός μετά τη συνάντησή μας να μου κάνει δώρο αυτό. Μπράβο του. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να μου πούν όλα αυτά τα μαγκάκια που είναι φίλοι του, αν θα το δείχνανε στην κάμερα και είχαν την τόλμη. Που δεν είναι και δημόσια πρόσωπα. Μπράβο σου και σε τιμάει αυτό το πράγμα. Μπράβο σου, Αντριούλη, που το δείχνεις. Αντί να μου φέρει ένα κουτί γλυκά ο άνθρωπος, μου έκανε αυτό στην τσέπη μου χωρίς να το δει κανείς και μου λέει να πάρεις ό,τι γουστάρεις. Ένα δωράκι. Μπράβο. Μη μιλάτε λοιπόν, αναξιοπρεπείς άνθρωποι. Μα τσακίζομαι, Αντριούλη, ξέρεις γιατί ανέβηκα. Γιατί βλέπω εσένα τώρα που εκνευρίστηκες από εδώ μεριά και από την άλλη μεριά γελούσανε. Αυτό μην την έδωσε άσχημα. Τι θέλουν να καταφέρουν τώρα δηλαδή. Εντάξει, βλέπετε ότι ο άλλος αρχίζει... Δεν μπορούν να καταφέρουν τίποτα. Σταματήστε τώρα, παιδιά. Βλέπετε το άλλο ότι το παίρνει πολύ σοβαρά. Ότι στεναχωριέται, ότι του χτυπάνε συνέχεια. Το έχω πει 100 φορές. Το χτυπάτε τον Αντριούλη από 100 μεριές.
Σταματήστε το. Κάπου θα αντιδράσει και αυτός. Θα πει και μια κουβέντα παραπάνω. Σταματήστε εσείς. Τον έχετε χτυπήσει άπειρες φορές. Εδώ πέρα υπάρχουν συντονιστές και με αφήνουν να με βρει κάποιο πράγμα. Μέρι. Μέρι. Τώρα ξεκόλλησα. Πες τον κύριο Μπότη γι' αυτό. Τι να πω, ένα μπράβο. Πες, να ακούσει ο κόσμος. Δεν χρειάζεται να πω πολλά. Ένα μπράβο του έχω να πω, τίποτα άλλο. Δεν ήταν υποχρεωμένος να σου δώσει. Μου έκανε ένα δώρο ο άνθρωπος και μπράβο του. Εγώ δεν ποτέ είπα ότι δεν έχω πάρει δώρα από τους δωροθέτες. Ποτέ δεν έχω πει ψέματα για τους δωροθέτες και ότι δεν έχω πάρει δώρα. Μα είσαι ο μόνος εδώ μέσα, Αντρούλη, που είσαι στα social μέσα, στην τηλεόραση. Εσύ ασχολείσαι με αυτό το... Δεν είναι δουλειά μας εμάς. Το έχω πει 100 φορές αυτό το πράγμα. Ο Αντρούλη είναι ο μόνος εδώ μέσα που είναι αυτή η δουλειά του. Φυσικά και θα πορευτεί από αυτά τα πράγματα, αφού είναι η δουλειά του, είναι δημόσιο πρόσωπο. Εμείς τι είμαστε οι υπόλοιποι που μπαίνουμε στα παράθυρα? Είμαστε τίποτα? Είναι η δουλειά μας αυτή? Αυτό να καταλάβω. Βέβαια, εγώ είμαι το τίποτα και αυτοί θέλουν να ανεβούν, επομένως. Ο Τόλης τα λέει όπως έχουνε. Γι' αυτό και θα είναι πάντα στο δικό μου παράθυρο που δεν γουστάρει. Ευχαριστώ. Μα τα λέω τα πράγματα. Βεβαίως τα λέω. Μπορεί τα αυτό για μένα να είναι λίγο και μικρό. Είναι το δώρο, είναι δώρο. Είναι δώρο. Το έλαβα και το λέω. Και ευχαριστώ. Δεν το δείτε πάνω πάνω καμία πίτσα να φάμε. Μην υποθυμίσεις. Αντριούλη, το μόνο που της έγραψα από εκεί... Ευχαριστώ πάρα πολύ, Βασίλη. Αντριούλη, το μόνο που έγραψα από εκεί, ετοιμαστείτε λόγια για φυλακή αύριο. Και, και γράφει η Αλίκη και μου λέει η Αλίκη, άμα δεν πάμε φυλακή, ετοιμάσου εσένα να σε γαμίσω αύριο. Άκου τώρα, στόμα. Θα φάει μηνύρι και αγωγές και αυτοί και άλλο δύο. Θα τελειώνουμε και η ΜΕΔ θα τις κάνει. Θα με κλάσει τα αρχίδια. Αυτή κάποιος είναι αλήθεια. Μας έχει επιδείξει όλους. Α, ο Σάκαρος. Από εκεί θα καταλάβεις λοιπόν, κύριε Σάκαρε, όταν μπαίνεις σε live που κάνουν κοινά με αυτόν τον άνθρωπο, πόσο λάθος μπορεί να γίνει με κάποιες φορές εμείς και να μας κρίνουν οι άλλοι αρνητικά. Η μήνυση λέει κοστίζει Μαρία πολλά και εμείς δεν έχουμε λεφτά να την κάνουμε. Φτάνουμε. Έχουμε λεφτά για τις μηνύσεις. Πολλά. Λεφτά έχουμε. Να σας αγοράσουμε. Εσύ θα φας μπλοκ και θα φύγεις το προφίλ γιατί δεν σε θέλω. Βρωμότσολο. Είσαι ελεηνός. Εντάξει. Αχ. Κύριε ερωτευμένη, σε βγάλανε και ερωτευμένη. Αγόρι μου. Σε βγάλανε και ερωτευμένη μαζί μου. Ναι. Όλα θα τα ακούσουμε εδώ πια. Όλα θα τα ακούσουμε, παιδιά. Στο γάμο σου, Μαρία, μου θα τραγουδάω στο γαμπρό το ομορφόπεδο. Σε βλέπουν ευτυχισμένο, σε βλέπουν ωραίο. Ανεβασμένο με τα τραγουδάκια σου με αυτά και προσπαθούν τώρα πάλι να σου ρίξουν τη διάθεση. Θέλουν να σε βλέπουν να κλαις και να βρίζεις. Αυτό θέλω. Μην ξέρω να γράψω κάτι τέτοιο εσύ. Ο δυστυχισμένος άνθρωπος θέλει να βλέπει και τον άλλον να είναι δυστυχισμένος. Εγώ αυτό έχω καταλάβει εδώ. Ο κόσμος ρωτάει, Μέρη, αν θα κάνεις μηνύση, τα λέμε έτσι. Απάντησε, γιατί δεν μπορώ εγώ να απαντάω στο γεια. Αν τα λέμε για πλάκα τις μηνύσεις. Θα τα δούμε αύριο. Μόλις σχολάσουν,
Θα πάρω τον αντρούλι μου και θα πάω. Σας απάντησε, κυρία Μέρη. Εγώ θα ήθελα και την κυρία Βικτώρια απόψε εδώ, αν θέλει να την ειδοποιώ, αν θέλει να τη βάλω σε συνδιοργάνωση. Πώς κάνουμε συνδιοργάνωση, διοργανωτές σε ένα live με άλλους. Πού να τη βρω, πώς να την πατήσω τώρα να τη βρω εγώ στις συνδιοργανώσεις. Προσπαθώ να βρω την κυρία Βικτωρία να σε διοργανώσουμε live. Μπορεί κανείς να μου πει πώς μπορώ να την καλέσω τη Βικτωρία σε διοργάνωση. Πάω στα Κυκλάκια και πατάω και δεν μου τη βγάζει, παιδιά. Μπορεί κανείς να μου πει. Βοηθήστε, παιδιά, ποιος ξέρει. Ναι, να ανεβείς με μάχη, ανέβα. Μπορεί κάποιος να μου πει, παρακαλώ πολύ, πώς μπορώ να κάνω συνδιοργάνωση με τη Βικτώρια. Κατεβούν τα παράθυρα, Ντρούλη, πρέπει να κατεβούμε εμείς για να τη βάλεις δίπλα σου. Α, έτσι γίνεται η συνδιοργάνωση. Έτσι διάβασα. Όχι, να μην κατεβείτε τότε, παιδιά. Δεν θα σας κατεβάσω. Δεν θα σας κατεβάσω. Θα την κάνω τη συνδιοργάνωση μετά αργά. Δεν θα σας κατεβάσω, όχι. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Δεν κατεβάζω ανθρώπους που είναι στα παράθυρά μου ποτέ. Όχι. Εγώ δεν είμαι γενής. Ο Ανδρούλης είναι κύριος. Όσο είναι ανοιχτό το live, θα κάνουμε μόνοι μας live και θα το κλείσουμε και θα πάω μετά να τη βρω εγώ. Όπως νομίζεις εσύ, Ανδρούλη. Εγώ θέλω ανθρώπους κοντά μου καλούς και αληθινούς που με αγαπάνε. Μαλακίες και φασαρίες δεν θέλω. Αυτό είναι το σωστό, αλλά δεν μπορούμε να το... Όταν προκαλεί ο άλλος συνέχεια, προκαλούν συνέχεια. Η Βικτώρια λέει μόνο αν φύγει ο Τόλης θα έρθει. Λοιπόν, φεύγω εγώ να έρθει γιατί με έχει μπλοκαρισμένο η Βικτώρια Αντριούλη. Εγώ τα είπα, να ξέρεις, σε στηρίζω ό,τι σου πούμε τι λέω. Θα ήθελα, κύριε Τόλη, να παραμένετε από κάτω, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Ναι, από κάτω θα είμαι βέβαια. Να ξέρεις ό,τι λένε τα ψέματα. Δεν θα ήθελα να σας φέρω σε δύσκολη θέση, επειδή σας έχω ακούσει λίγο, κύριε Τόλη. Επειδή δεν σας έχω μέσα. Τρολ λέει, ναι, όχι, τρολ ήταν αυτό το προφίλ. Τρολ, όχι. Θέλω να απαντήσω στο παράθυρο που είναι υποφέρετες, όπως τη λένε, το ότι είμαι ερωτευμένη μαζί του. Θα ήθελα λοιπόν να του πω, ή να της πω μάλλον, ότι αφού λοιπόν κάποιοι που είναι θυμάται τον Ανδρεούλη και τον κοροϊδεύουν εδώ μέσα, αποφάσισα να τον παντρευτώ εγώ. Είμαι καψούρα μαζί του. Τι λες μαλακίες στον κόσμο, Μαρία, εντάξει. Να μην είναι μαλακίες κι αυτό. Εντάξει. Καμία ερωτευμένη γυναίκα δεν είναι μαζί μου, αγαπητοί φίλοι. Δεν είναι μαζί μου το σώμα. Μην τη δημιουργείτε φασαρίες, παρακαλώ. Ψεύτικο προφίλ ήταν αυτό, δεν ξέρω. Σας αγαπάμε πάρα πολύ, είμαστε κοντά σας. Το live αυτό δεν είχε σκοπό, είχε σκοπό να διορθώσει αυτά που έχουν συμβεί. Από εκεί πέρα, δεν με ενδιαφέρει τίποτε, ειλικρινά. Εγώ βλέπω τα σχόλια εδώ. Μόνο να φύγει ο Τόης. Ας κάνει ρε παιδιά έτοιμα η Βικτώρια, τα κατέβω εγώ. Είναι ψεύτικο το προφίλ αυτό που απαντάει, αγαπητέ Τόλη, σε παρακαλώ. Όχι, γιατί γράφει, λέει ότι είναι, μπορεί να είναι όντως έτσι. Δεν είναι έτσι, θα μου το είχε γράψει ίδια.
Εντάξει κύριε, δεν μας ενδιαφέρει να λέτε ψέματα. Η αλήθεια εδώ αποφασίζω εγώ. Βέβαια, καλά λέει ο Σάκαρος. Όταν έρθει, εγώ κατεβαίνω να ανέβει επάνω να μιλήσει και εκείνη. Γιατί να μην είναι. Αλλού ξεκίνησε Αντριούλη το live, αλλού πήγε. Άλλα πήγες να βγεις να πεις, να ξεκαθαρίσεις αλλού το... Ξεκαθαρίσαμε 5 πράγματα και έχουμε και μαζέψαμε άλλα 10. Εγώ αυτό ήθελα να κάνω. Αυτές μου έχουν στείλει πάρα πολλά βίντεο. Θέλω τα ηχογραφημένα που βάλανε, μου τα έχει στείλει ο κόσμος. Θα πάρει για παράνομες ηχογραφήσεις. Άστο, αυτό ήθελα εγώ. Για να φορτωθεί ο φάκελος. Να φορτωθεί ο φάκελος ποινικής δικονομίας. Ωραία, είσαι καλά, εσύ τα γνωρίζεις αυτά. Δεν είσαι μεγάλο εναντίον σου. Καλησπέρα, Δημήτρη μου. Ο κόσμος βλέπει, κανένας δεν στρέφεται εναντίον του Αντριούλη. Ο κόσμος βλέπει ποιος είναι ο αγνός εδώ μέσα, ποιος είναι ο καθαρός. Δεν είναι στραβός ο κόσμος, παιδιά. Μα αυτό να βγαίνετε εντελώς. Πάντως ο Νίκος ο Λίτρας κοντά μου δεν ξανά έχει να με ξεκαθαρίσει τη στάση του. Του το λέω δημόσια. Εάν δεν ξεκαθαρίσει ο Νίκος ο Λίτρας τη στάση του, κοντά μου δεν έρχεται. Γιατί κάνει τον παπατζή για να γελάει και να μου δημιουργήσει πρόβλημα υγείας. Και για να τον προφυλάξω να μην πάει κατηγορούμενος, δεν τον αφήνω να έρθει κοντά μου. Εντάξει, κουμπάρος είναι Αντριούλη. Αφού τον ξέρεις, έχει καλύτερα. Τόλι, όταν μιλάω, τέλος. Τον αγαπάω πάρα πολύ. Ένα λεπτό, γιατί έχω ένα μήνυμα, παρακαλώ, να δω. Ένα λεπτό λίγο, γιατί έχω ένα μήνυμα. Σου κάνει έτοιμα ο... Να. Ποιος? Ο Λίτρας, ο Νίκος. Α, ναι. Έλα ρε Αντριούλη μου, δεν δηλώσαμε τη στήριξη το μεσημέρι στο πρόσωπό σου. Εγώ είμαι μαζί σου. Ρε Αντριούλη, εγώ μαζί σου, με άκουσα αυτά τα πράγματα και λέω ο κουμπάρος μου τέτοια πράγματα για μας. Λέω, δεν μπορεί. Αφού λοιπόν είσαι μαζί μου και ξέρεις τη στόχα του ανθρώπου που είσαι μαζί. Το ξέρω, λέω, δεν μπορεί. Μα συγχύθηκα ρε Αντριούλη, τι να κάνω. Πικράθηκα, τι να κάνω. Όταν βγήκε το δώρο του ανθρώπου και μεταφράζει το δώρο του και είπα ευχαριστώ γιατί κανείς δεν το ξέρει. Να βουλώνουν το στόμα του, γιατί εγώ ό,τι και να κάνουν με τον πότη, εγώ προσωπικά ούτε θα τον δώσω στον αέρα, ούτε θα τον προδώσω. Και κανένα πότη. Μπράβο. Αυτό το τώρα κάνει Κρήτη. Μπράβο. Αυτό το κάνει Κρήτη. Άρα όλα καλά. Μα και εγώ άκουσα και λέω εντάξει, δεν μπορεί ο κουμπάρος τέτοια πράγματα. Ο κουμπάρος μας αγαπάει, δεν μπορεί. Ακούτε ανθρώπους που μια ολόκληρη ζωή σας έχουν κάνει ανω κάτω εδώ μέσα. Όλους σας. Προστάτευσέ μας, Αντριούλη, προστάτευσέ μας, σε παρακαλώ. Προστάτευσέ μας. Μην μας αφήνεις μόνο μας. Προστατευτείτε μόνοι σας. Για αλλά κουβαλάτε. Ναι, αλλά εσύ είσαι ο μπροστάρης. Εσύ είσαι ο άνθρωπος που τα λέει έξω από τα δουλειά. Εσύ είσαι ο αρχηγός μας. Εγώ εσένα ακούω. Ό,τι μου πεις. Συγχύστηκα, άκουσα αυτά τα πράγματα και λέω δεν μπορεί, λέω τώρα τέτοια. Εντάξει. Αφού είναι έτσι τα πράγματα και, και τα άκουσα. Το ξέρω ότι με αγαπάς, το ξέρω. Ξέρω ότι με αγαπάς. Ξέρω ότι με αγαπάς. Λοιπόν, από τον κόσμο, κάτσε εκεί πέρα, φέρνα καλά με τους φίλους και εμείς θα τα πούμε ξανά από αύριο. Ναι, Αντριούλη μου, σ' ακούω και σ' αγαπάω. Είμαι τόσο καλός άνθρωπος που... Είσαι καλός, είμαι πολύ καλός από εσάς, όσο είμαι. Είσαι καλός, Αντριούλη. Και αυτές που κάνουν Red Bull από εκεί, κυρίες που κάνουν Red Bull από εκεί, δεν έχουμε πρόβλημα. Δεν έχουμε πρόβλημα εμείς. Γιατί εμείς το σπίτι μας έτσι μεγαλώσαμε. Είσαι ανώτερος άνθρωπος, εσύ με επίπεδο, δεν έχεις πρόβλημα. Έχεις μια... βέβαια, έχεις μια μόρφωση, έχεις μια παιδεία, είσαι καλλιτεχνική φύση.
Τι να λέμε τώρα. Πάνω απ' όλα ξέρεις τι έχω μάθει. Να σέβομαι τα μυστικά των φίλων μου. Εκεί ήθελα να καταλήξω. Εσύ δεν έκανες τέτοια πράγματα. Τότε έβαλες φωνητικά. Μπράβο. Δεν μου φταίει εμένα ο κάθε άνθρωπος με το που θα τσακωθώ μαζί του να του ξεβρακώνω το σπίτι. Ναι, αυτό είναι κακό. Αυτό είναι κακό. Ο Αδρούλης δεν το κάνει αυτό. Δεν μαρτυράει. Γι' αυτό να προσέχετε όλοι θα. Αυτό, με ποιους... αυτό είναι... είναι ένα ζήν το Αδρούλη. Αυτό δεν μαρτυράει που να... Όχι. Σε αυτά τα πράγματα τα σοβαρά δεν μαρτυράει τίποτα. Λόγια δεν βάζει. Και κρατάει. Δεν μπορώ να πω... Δεν θα δώσω παράδειγμα. Δεν θα δώσω παράδειγμα. Θα το πω μπροστά σου. Θα το πω μπροστά σου. Όταν κάποια στιγμή σε κάποιο δικό μας προσωπικό ραντεβού... Ναι. Θα το πω, μου επιτρέπεις, αυτό δεν είναι κακό. Δεν ναι, είναι κακό θα το πεις, θα το πεις. Επέμενε ένας κύριος να δει τη Βέρα. Εσύ και εγώ την καλέσαμε 4 φορές και την παρακαλέσαμε να έρθει. Γιατί αν ζηλεύαμε, δεν θα τη φέρναμε εκεί στο ραντεβού αυτό, αν ζήλευα εγώ ειδικά. Γιατί θέλουν να πούνε στον κόσμο ότι εγώ θέλω να παίρνω τα πάντα. Όχι, και δεν ζηλεύεις. Τίποτα. Στην πραγματικότητα το του TikTok όμως, έχω πάρει εγώ το τίποτα και όλοι οι άλλοι τα πάντα. Ο Αδρεώλης θέλει να τα μοιραζόμαστε όλοι. Όχι, σε αυτό έχει δίκιο. Αυτό έχω να πω ότι έχει δίκιο. Κάνει λίγο πλάκα, αλλά θέλει να τα παίρνει. Είναι όλοι φτωχοί, εργαζόμενοι και ταλαιπωρημένοι. Έχει δίκιο τώρα. Δεν μπορώ να πω τίποτα. Δεν με νοιάζει. Μιλάει ωραία στον αέρα. Δεν με νοιάζει. Έχει δίκιο, έχει δίκιο. Μου το λέει πολλές φορές. Νίκο, να παίρνουν όλοι, όλοι, όλοι λέει, όλοι. Μου το έχει πει αυτό. Όσοι έχουν αξία και... Όσοι έχουν ανάγκη, ναι, ναι. Από την τσέπη μου βγαίνουν. Όχι. Συγγνώμη, βρε Νίκο μου, να πω μια αλήθεια. Βγαίνουν από την τσέπη μου. Όχι, γι' αυτό το λες. Έτσι μου είπες και τις πράσεις μου. Λες, Νίκο, όλοι. Δεν είναι... Βγαίνουν από την τσέπη μου. Όχι, δεν είναι δικά μου, δεν τα μοιράζω εγώ, λέει. Όχι, έχει δίκιο. Ότι μου αρέσει, ότι μου αρέσει να με σέβονται οι φίλοι μου παραπάνω, μου αρέσει. Ναι. Άλλο αυτό. Ναι, βριάζω λίγο παραπάνω, δεν είναι κακό. Δεν είναι... δεν είναι κακό. Όχι, είναι ακύρος. Δεν θα πατήσω τους άλλους για μένα. Όχι. Όντως, είναι ακύρος. Ένα σεβασμό. Ναι. Εγώ έτσι φέρομαι, θέλω να είναι καλά οι άνθρωποι. Εμένα δεν με νοιάζουν, ούτε αν εξαλάβει να ξεφυλίσω. Όμως, όταν κουβεντιάζουν πράγματα εδώ μέσα, πρέπει να λέμε και τι γίνεται. Πρέπει. Λοιπόν. Μίλα με τη μαμά, εγώ τώρα αύριο... Εντάξει. Και όσες φορές πήγαμε... Το ραντεβού ναι. Να φάμε 2-3 φορές στο συγκεκριμένο σπίτι, πήγαμε ναι. Με τα γλυκά μας. Μπράβο. Και με τα φαγητά μας. Μπράβο. Η συγκεκριμένη κυρία δεν ξέρει ποιος πλήρωσε. Αν πλήρωσε η κυρία Μαρία ή εγώ. Ο Ανδρεούλης. Τι πήγαμε. Εγώ ξέρω όμως ότι ο Ανδρεούλης. Και η Μαρία και ο Ανδρεούλης. Ναι, Μαρία, μαζί, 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 μισά-μισά, το ξέρω. Μου ήρθε και το... Όχι, μισά-μισά. Πότε η Αμαρία, πότε ο Αντρεούλης. Δεν θα βάλουμε στη σχέση μας τη φιλική κουμάντο των ελληνικών λαών. Και δεν ενδιαφέρει και κανέναν. Εσείς πήγατε τα δώρα σας, τελείωσε. Τα γλυκά σας, τα φαγητά σας. Δεν αφορά κανέναν. Έχει δίκιο. Και δεν μετανιώνουμε για ό,τι κάναμε. Από εδώ και πέρα όμως οφείλουμε να μην θέλουμε στο περιβάλλον μας κάποια άτομα. Μπράβο. Και δεν θα στα επιβάλλει και κανείς. Δεν θέλει, είναι γυναικείου φίλου. Μπράβο. Γυναικείου φίλου άτομα. Ναι. Δεν θέλει ο άνθρωπος. Δηλαδή πώς θα γίνει τώρα. Δεν θέλουμε. Δεν θέλουμε. Πώς θα γίνει δηλαδή. Δεν με γουστάμε. Το ζόρι. Με το ζόρι. Γιατί δεν κατάλαβα. Ούτε πειράζει κανέναν, ούτε τα τρώει από κανέναν. Μπράβο. Δεν μου λες, σε ξέρω εγώ τόσα χρόνια. Σου είχα ποτέ τη γυναίκα σου. Όχι. Την κάθε γυναίκα σου. Σου φάγα εγώ τα μάξι σου. Όχι. Σου φάγα εγώ τα λεφτά σου, Νίκο μου. Όχι. Άσχετα ότι τσακωνόμαστε. Η κυρία μετάντερα τσακώνεται. Δεν τσακωνόμαστε, αγαπιόμαστε. Άμπραμα. Ο Λίτρας είναι σφιχτός, δεν δίνει το νερό του φάω. Αλλά λέμε τώρα. Γιατί εγώ να είμαι σφιχτός. Αλήθεια, γιατί να πούμε εγώ είμαι γιατί σφιχτός. Να του φάω λεφτά. Γιατί να μου το φάει. Το παιδί είναι, δεν είναι πλούσιο. Δεν είναι εκατομμυριούχος. Μπράβο. Να μάθουν κάποιοι ότι ένας άνθρωπος ευλογημένος που ο Θεός του βρέχει κάθε μέρα εκατομμύρια. Μπράβο. Οπα. Πρέπει να δίνει και στους φτωχούς. Θα μου δώσει και εμένα τίποτα. Και στους φτωχούς. Εμένα.
Εγώ δεν είμαι εκατομμυριούχος, είμαι εργαζόμενος. Εμένα θα μου δώσει τίποτα. Δεν θέλω δημόσια να το συζητάμε αυτά, σε παρακαλώ. Δεν είναι δημόσιο, είναι, λέμε γενικά, δεν λέμε ποσά και τα λέμε, λέμε γενικά, ρε Ανδρούλη. Για τη δουλειά που μου έκανε εχθέ, θα σου δώσω. Μπράβο, ευχαριστώ. Αυτό ήθελα να ακούσω. Έκανα σοβαρή δουλειά. Ευχαριστώ. Αστακός δίπλα του, να τα πάρω, Αστακός. Ο Θόλους. Κοιτάξτε, εδώ ο άνθρωπος κάνει δουλειά τώρα, μην κοροϊδεύει. Δεν είναι... τα λεφτά τα βέβαια. Δεν τα λεφτά που μου είπα, θέλω και αυτό να το κουβεντιάσουμε λίγο δημόσια και καλά που είσαι εδώ. Ξεκαθαρίστηκε και το θέμα του φίλου μας, του κυρίου Καρβωμένου εδώ μέσα. Ναι, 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 ξεκαθαρίστηκε. Ο φίλος μας και τα λοιπά, κοντά του, μαζί του και τα λοιπά. Έτσι, ναι, διότι μένει μέσα από το άγχος της να με προσατεύσει. Ναι, δεν κατάλαβα. Ρε παιδιά, ο άνθρωπος έχει αυτά, δεν μπορεί να βλέπει συνέχεια να προστατεύει. Ναι, πέσει μέρες ότι. Δεν μπορεί να προστατεύει ο άνθρωπος όταν δεν βλέπει. Δεν ξέρει ο άνθρωπος. Δεν είναι πανταχού παρόν. Δεν έβλεπε ο άνθρωπος, όμως τον ενημέρωσα. Και τον παρακαλώ λοιπόν πάρα πολύ από την ενημέρωση που έχει, θα μπορούσε να κάνει ένα τηλέφωνο γιατί εκείνος μπορεί. Δεν ασχολείται τώρα. Δεν ασχολείται ο άνθρωπος με αυτά. Που ξέρεις. Ξέρεις ότι είναι, δεν είναι τώρα... Ασχολούμαστε να πληρώνουμε τα ξενοδοχεία των άλλων και τα φαγητά και δεν ασχολούμαστε να βρει τους φίλους μας. Δεν είναι ρε. Σε ποιο τα έχεις αυτά. Δεν λέω αυτό ρε. Ο άνθρωπος δεν θέλει να έρχεται σε φασαρίες. Δεν του αρέσουν οι φασαρίες. Αυτά ξέρεις. Τι φασαρίες, δεν κατάλαβα. Και αυτά τα λόγια και τα λοιπά. Δεν μπορεί ο άνθρωπος τέτοια πράγματα. Εγώ είχα τούτη φίλη μου όταν είπε κάτι τσίπα όπα. Εκείνος δεν λέει όπα στη δική του φίλη που εμείς την γνωρίσαμε. Ένα όπα. Τι όπα δηλαδή, να το πει. Όπα. Αυτό το όνομα αυτό έχει εγώ. Τι είναι αυτό. Κάνουμε live να γελάμε εδώ μέσα. Όχι, αδερόλη, τώρα δεν είναι. Δεν τι είπε. Τι είπε. Νευριάζει, μην το ρολάρει, δεν νευριάζει. Τι είπε. Δεν το ρολάρω, φεύγω. Καλά, αδερόλη, ευχαριστώ. Καλά, αδερόλη, θα τα πούμε. Καλό. Να προσέχει. Σταμάτε και στη Ρεμέρη πια. Μπορεί ο άνθρωπος Αντρούλη να φοβάται να μιλήσει, να μην το φάνε. Δεν βλέπεις εδώ μέσα τι γίνεται. Δεν αντέχουν άλλο. Εντάξει, είναι καλά ο άνθρωπος. Εγώ τώρα αγαπάω τον Νίκο, όσο παλικαράκι. Ένας νέος άνθρωπος είναι και αυτός που επιβιώνει. Να είναι καλά. Εγώ με τον Νίκο έχω καλές σχέσεις. Δεν το ξέρω, δεν σας βλέπω. Μια χαρά είστε. Έγραψε σε άλλο live ότι συμπαθεί πολύ την κυρία Βέρα και τον κύριο Αντώνη και θα τους βοηθάει. Και πολύ καλό θα κάνει. Δεν του είπαμε εμείς να μην τις βοηθάει. Μπορεί όμως να συμβουλεύει μια και ήρθε για να κάνει το καλό στο TikTok. Αυτό νομίζω ότι είναι πολύ θεάρεστο που λέω. Έτσι πολύ δεν είναι. Βεβαίως, πολύ δίκαιο αυτό που λέω. Δεν είναι πολύ δίκαιο από τη στιγμή που ήρθε για να κάνει το καλό στο TikTok. Βεβαίως, να είναι ειρηνοποιός. Βεβαίως. Και λες κιόλας και ότι μπορεί να βοηθάει και ο καθένας. Αφού συμφωνείτε, χαίρομαι πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που συμφωνείτε ότι από τη στιγμή που ένας άνθρωπος κάνει καλές πράξεις και βοηθάει άλλους ανθρώπους, του συμβουλεύει κιόλας να μην ξεφωνίζουν άλλους ανθρώπους. Εσύ αυτό που γράφεις θα πας στον εισαγγελέα μόλις τώρα. Ντροπή σου. Να πας στον εισαγγελέα. Τον έκανες. Αυτό το μαλάκα καλά τον έκανες. Έγραψε ότι δεν ασχολείται με τις φασαρίες σας. Θα βοηθήσει όποιον θέλει χωρίς να ανακατεύεται. Μάλιστα. Ενώ εγώ ανακατεύτηκα με την κυρία Μέρη. Μάλιστα. Εντάξει, δεν χρειαζόμαστε πολλά λόγια, ξέρουμε. Θέλω να είσαστε καλά, μην μιλάτε. Αφήστε τα. Ο Λίτρας τώρα κάνει από εκεί μεγάλο μπιφτέκι. Ψέματα λένε, Αντρούλη, σιγά να μην είναι από εκεί ψέματα. Ευχαριστούμε πολύ, αγαπητοί φίλοι, το διαβάσαμε. Τα ξέρουμε, αγαπητοί φίλοι, μην νομίζετε ότι είμαστε κλουβγοί.
Τόλι, μπράβο, συγχαρητήρια για μία φορά ακόμη δημόσια. Για μένα πάντα θα είσαι φίλος μου, γιατί κάθε φορά που με αρρωστήσανε εδώ μέσα, εσύ με έπαιρνε τηλέφωνο να δεις και στο νοσοκομείο και όπου ήμουνα τι έχω πάθει. Αλίμονο. Όταν λέτε δίπλα, πού είναι δίπλα, αγαπητή φίλη, ο κύριος Λίτρας? Ωραία, είναι παράθυρο δίπλα. Και τι έγινε που είναι δίπλα παράθυρο? Ο καθένας όπου θέλει είναι. Τι μου είναι εμένα ο κύριος Λίτρας? Φίλος μου είναι, δεν είναι? Στην Άνση λένε, όχι στην Αλληλική, στην Άνση λένε ότι είναι. Ωραία, καλά κάνει ο άνθρωπος. Γιατί να μην είναι, τι είναι, κτήμα μου? Όχι, έχουν ανοίξει τρία live τώρα. Είναι η Βέρα με την Αλίκη, η Νάνση και εσύ από εδώ. Μη μου τα λες, δεν με ενδιαφέρει τα ονόματα. Μη μου λες τα ονόματα, δεν με ενδιαφέρουν. Τα ονόματα αυτά έχουν μπει blacklist, που λέει και η Άτζερα Δημητρίου. Blacklist. Θα έρθει η ώρα που θα μαλλιοτραβιώνται. Όλες μαζί. Όλες μαζί. Α, μπράβο. Το έχουμε ξαναδεί το έργο, έτσι. Πεντάκου και είναι βέβαια. Να ξέρετε, παιδιά, όποιοι θέλετε να μάθετε αλήθειες γεγονότων, θα μπαίνετε εδώ μέσα. Θα συγκεντρώνεστε 500, 1000, 2000 άτομα, θα μας ερωτάτε και θα παίρνετε αληθινές απαντήσεις. Εδώ δεν υπάρχει περίπτωση να βγει ένα ψέμα. Έβγαλα τη φίλη μου σε παράθυρα που δεν θα βγαίνει, δεν βγαίνει, να απαντήσει πράγματα τα οποία δεν αφορούν τον ελληνικό κόσμο και λαό. Την προσωπική μου φίλη, την οποία είναι φίλη μου, δέποτε υπήρξε γυναίκα ερωτευμένη μαζί μου. Και την ξεφωνήσαν από εκεί να πούνε τι. Όλοι οι φίλοι, η φιλία είναι έρωτας. Όχι έρωτας τέτοιος, ψυχικός. Ψυχικός, βέβαια. Πόσο χιδαίο είναι αυτό, ε? Τι πιο φυσιολογικό να είμαστε ερωτευμένοι με τους φίλους μας χωρίς σεξ? Αυτό σημαίνει ότι ο ένας άνθρωπος θαυμάζει τον άλλο. Και τα καλά και τα κακά. Είσαι μέσα. Ακούγομαι. Ναι, ναι. Θα συμφωνήσω με ένα κύριο που λέει εδώ το ότι η πραγματική φιλία... Ένα λεπτάκι να δω πώς το έγραψε. Τι πιο ωραίο πράγμα από την πραγματική φιλία. Μπράβο του. Και αυτοί που κάθονται και κλεβάζουν και λένε το ότι είμαι καψούρα με και ερωτευμένη με τον Ανδρεούλη, προφανώς δεν είχαν ποτέ φίλους αληθινούς δίπλα τους και δεν έχουν εισπράξει ποτέ την πραγματική αγάπη. Πέρα από μια αντρική παρουσία που έχουν δίπλα τους, φίλους δεν έχουν και δεν θα αποκτήσουν ποτέ. Αυτό ήθελα να πω. Και λυπάμαι ειλικρινά, τους λυπάμαι. Άνθρωπος που δεν έχει φίλους, τον λυπάμαι. Και αυτό λέει πάρα πολλά, όταν ένας δεν έχει έστω έναν φίλο δίπλα του. Σας λυπάμαι ειλικρινά. Εγώ θα πω, αφήστε του. Που ξέρουν αυτοί από φιλίες, ρε παιδιά. Αυτοί κοιτάζουν να μπουν μέσα να βγάλουν τα αποθυμένα τους. Έχουν ζωή έξω, έχουν φίλους, τίποτα δεν έχουν, προσπαθούν. Προσπαθούν εδώ μέσα να κάνουν φιλίες, κάνουν, μιλάνε προσωπικά λίγο, τα βγάζουν στη φόρα. Από εκεί φαίνεται το επίπεδο. Όταν έρχεται ένα σπίτι... Κύριε Τόλη μου, γιατί δεν κάνω παρέα με... Κατάλαβες, κύριε Τόλη μου, γιατί δεν κάνω παρέα με κανέναν, ναι. Και πολύ καλά κάνεις. Τουλάχιστον εσύ, Αντρεούλη, σε αυτό σε παραδέχομαι. Έχεις κάνει με όλους έτσι συνυπάρξη
Αλλά καμιά φορά με κανένα δεν έβγαλε τα προσωπικά να πει ότι ο Τάδε μου είπε αυτό το πράγμα. Δεν το έχει πει καμιά φορά. Μπράβο σου γι' αυτό. Από εκεί φαίνεται το επίπεδό σου. Αυτό το πράγμα είναι ό,τι χειρότερο. Να κάτσεις με τον άλλο να φας και να βγάλεις μετά τα προσωπικά. Τι σε είπε, τι έκανε, τι είπε για εκείνον, να τα βγάλεις στη φόρα. Ντροπή και έσχος. Να μάθει ο κόσμος, το όλοι μου, να μάθει ο κόσμος όταν ανοίγονται live για μένα να μην πηγαίνουνε. Θα έρχεται εδώ ο κόσμος, θα γεμίζουν εδώ τα 500.000 άτομα και θα ρωτάνε εμένα, εμένα εδώ πέρα, ό,τι θέλει ο κόσμος. Γιατί εγώ είμαι ο καλλιτέχνης που κατέβηκα στο πεζοδρόμιο για αυτά τα άτομα όλα. Για αυτά όλα τα άτομα κατέβηκα στο πεζοδρόμιο. Μαζί κατεβήκαμε, ήμουνα και εγώ τις μέρες που κατέβηκε και πέρασε και στο τμήμα πολλές ώρες. Πάρα πολλές ώρες και ήταν ο άνθρωπος, ήταν. Δεν το συζητάμε, δεν φοβήθηκε στιγμή. Όταν η Ναταλία Γερμανού, όταν η Ναταλία Γερμανού έβγαλε το θέμα αυτό εχθές. Και μάλιστα έβγαλε το θέμα επειδή επικοινωνώ με την Ναταλία Γερμανού. Και ναι, γιατί είναι φίλοι σου. Και κάποιοι θα πούνε ναι. Θέματα. Ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Ένα μισό λεπτό. Βγάλ το, βγάλ το. Δεν θα βγάλω τι είπαμε την Ναταλία Γερμανού. Δεν θα το βγάλω. Είναι προσωπικό όμως. Θα δει ο κόσμος. Ρίχτα. Ρίχτο. Ναταλία Γερμανού. Πάμε. Ανάποδα δεν φαίνεται, αλλά ανάποδα. Τι έγραψα και μου απάντησε η γυναίκα. Μπράβο. Μην τα δείχνει τώρα. Δεν κάνει αδερφέ, μην τα μην εκθέτουμε τώρα. Δεν κάνει αδερφέ. Είναι ένα άνθρωπο που εγώ κατέβηκα και αδερφέ. Τα αστυνομικό του 3,5 ώρα. Μπράβο. Έπρεπε εμένα μπράβο. Να είχε τα λέξει. Και ο κουμπάρο μαζί. Και ο κουμπάρο Κυμέρη μαζί. Κυμέρη. Από κοντά Κυμέρη. Και μου απάντησε. Αστρολάρι δεν με ενδιαφέρει. Και μου απάντησε ότι το είχε κανονίσει αυτό που έβγαλε χτε ο κύριο Δρυμούση, ο παραγωγό τη. Ο Δρυμούσης. Το ξέρεις το Δρυμούση. Το ξέρω εγώ, Ανδρεούλη, λοιπόν, δεν με νοιάζει. Εμείς σαν ομάδα στηρίζουμε αποκλειστικά τον Ανδρεούλη. Πέρασα από όλα τα live να δω τι γίνεται. Και τελικά ο Ανδρεούλης έχει το δίκιο και είμαστε μαζί με τον Ανδρεούλη, με κανέναν άλλον. Στηρίζουμε μόνο αποκλειστικά. Αποκλειστικά είμαστε μαζί σου όλοι μαζί και ξέρει ποιοι. Τίποτα άλλο δεν θα πω. Και θα βγω γιατί είμαι συγκινημένος. Εγώ θα κρατήσω μία αξιοπρεπής στάση στους ανθρώπους αυτούς που χωρίς να έχουν καμία υποχρέωση μου προσέφεραν και ένα ποτήρι νερό. Αυτό. Αυτό. Εμένα ναι, δεν θα με κάνετε να κοροϊδεύω και να υβρίζω ανθρώπους που αγαπώ. Όχι. Δεν θα με κάνετε. Αυτός είναι και ο λόγος που θα ανοίγω πολύ επιλεκτικά live. Πάρα πολύ επιλεκτικά live. Όταν έχω να πω κάτι, για να μπορεί να έρχονται 1000 άτομα, 500, 600 και να ακούνε αυτό που έχω να πω. Σε πάρα πολύ επιλεκτικά live. Σε πάρα πολύ επιλεκτικά live. Και θα τα μαθαίνουν και πρώτα. Γιατί Αντρεούλη, εσύ, δηλαδή που έχουμε συζητήσει μόνο δύο φορές. Από μένα. Γνωρίζεις, από σένα, γνωρίζεις πράγματα δεν πολύ πιο μπροστά. Δεν μπορείτε να μάθετε αλήθειες από πουθενά. Για να καταλάβει ο κόσμος δύο πράγματα. Εγώ είμαι μυστικοπαθής. Είμαι μυστικοπαθής. Δεν μπορούν να διαρρεύσουν πράγματα να μάθετε. Όλα αυτά που ακούτε είναι ψέματα. Εμένα θα ρωτάτε να σας πω το τι συμβαίνει. Για μένα. Όλοι αυτοί εδώ μέσα κάνουν πανηγύρι. Όχι όλοι, κάποιοι. Και για την κυρία Μέρη. Και για μένα αυτά τα τρία γυναικεία πρόσωπα στο TikTok δεν υπάρχουν. Έχουν τελειώσει. Θα ανοίγεις εσύ, Αντρεούλη. Θα ανοίγεις εσύ να κάνεις μια συνέντευξη, να τα λες μόνος σου, να μαθαίνει ο κόσμος την αλήθεια και να μαζεύονται όλοι από εδώ να ακούν τα πράγματα έτσι όπως ακριβώς. Είναι. Αν θέλουν παραμυθάκια και ψέματα, ο καθένας μπορεί να λέει ψέματα. Και εγώ, άμα ανοίξω ένα live, μπορεί να αρχίσω και να λέω ψέματα. Ο καθένας μπορεί να λέει ό,τι θέλει και ό,τι βλακίες θέλει.
Ο καθένας ας λέει ό,τι θέλει. Ό,τι ψεύδι θέλει. Έλα, έλα. Είμαστε μαζί σου. Είμαστε μαζί σου. Δείτε μου λίγο τον κύριο Χρήστο. Πες εδώ, είμαστε μαζί σου εδώ. Χρήστο. Χρήστο. Έτσι, έτσι. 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 Ζήτησε να σε δει. Εγώ θα πάρω το δωράκι πάνε. Μόνο για σένα ήρθε. Κυρίως με τη λευκή μπλούζα. Δείτε μου λίγο την κυρία Μίριαμ. Την κυρία Μίριαμ. Θέλω να δω και την κυρία Ζούσου. Μίριαμ. Ναι, κυρία Μίριαμ. Κυρία Μίριαμ. Α, μπράβο, γι' αυτό εκεί θέλω να καταλήξω. Γεια σου, αγάπη μου, όμορφη, γεια σου. Εμένα παγωτάκι και φράουλα, δεν είναι. Μάριαμ. Α, Μάριαμ, Μάριαμ, κύριε Μάριαμ. Έλα να σου πω κάτι, Μίριαμ, έλα λίγο κοντά μου. Μίριαμ. Ναι, κοντά σου, σε θέλει κοντά σου. Να φάνε, έλα εδώ κοντά μου. Συγγνώμη που τρως κιόλα, συγγνώμη που τρως. Να φάνε τα σκατά μας. Έτσι. Ξέρω τι λέτε, νομίζω από παιδιά, δεν ξέρω τι λέτε. Καλησπέρα πάλι. Να φάνε τα... Πέρα το αυτές, κυρίες και κύριοι, γιατί δεν έχω σήμα. Παιδιά, έρχεται ο Αντρούλης, περιμένετε. Είχε ένα τηλεφώνημα. Έρχεται ο Αντρούλης. Μέρη, άνοιξε και εσύ το μικρόφωνο να μιλήσουμε λίγο, Μέρη. Έρχεται. Έχω μία πληροφορία. Ότι ο Νίκος βγήκε, λέει, από εκεί στο παράθυρο, λέει, της κυρίας Αλίκης. Της έδωσε, λέει, φιλιά και της είπε, λέει, ότι είμαστε μαζί σου. Και σ' αγαπάμε. Κύριε Τόλη, έχω μία πληροφορία ότι ο φίλος μου ο Λίτρας. Ναι. Μονόφριδέ μου, εσένα, γιατί δεν μπορώ να σε βλέπω, αγάπη μου. Γιατί εγώ εσένα, μονόφριδέ μου, δεν μπορώ να σε βλέπω, σε ακολουθώ. Γιατί, αγόρι μου, δεν μπορώ να σε βλέπω εσένα, ναι. Αν με έχεις μπλόκαν και σε βλέπω τώρα. Για ξεμπλοκάρεις εμένα να βλέπω και τη σελίδα σου, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Γιατί είναι αλήθεια αυτό, μονόβριδέ μου. Ο Μονόβριδες ανεβάζει πολλά βιντεάκια, Αντριούλη. Πολλά βιντεάκια με σένα ανεβάζει. Δεν ακούγεστε, κύριε Εντόλη μου, κάντε. Τώρα ακούγομαι. Όχι. Ακούγομαι. Εγώ γιατί δεν μπορώ να τον ακούσω.
Θα βάλω ακουστικά ένα λεπτό, αγαπητέ. Ένα λεπτό. Το θέατρο του παραλόγου. Έλα, τώρα. Τώρα σας ακούμε. Να μην κουβεντιάσουμε, για τρίτα πρόσωπα. Θέλαμε να διακόψουμε με αυτά τα άτομα από τη ζωή μας. Διακόψαμε εμείς αυτά τα άτομα. Θέλαμε να τα βγάλουμε από τη ζωή μας. Τα βγάλαμε. Είμαστε πάρα πολύ ευτυχισμένοι δι' αυτού. Έτσι. Δεν ξέρω αν μπορείτε να καταλάβετε, κύριε Τόλη. Ακούγομαι, κύριε Τόλη. Ναι. Είμαστε πολύ ευτυχισμένοι γιατί βγάλαμε αυτά τα πρόσωπα από τη ζωή μας. Ανδρεούλη, Μέρη, Τόλη, καλησπέρα. Γεια σου, Κωστάλιο. Γεια σου, καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι είναι, βρε Ανδρεούλη μου, ποιος σε πείραξε πάλι? Νομίζω ότι μπορεί να δεις. Βλέπω. Βλέπω και παρακολουθώ και πάλι live, μην νομίζεις. Να γνωρίζω, ξέρω, φαίνεται όλα τα ότι κάνει ο καθένας, φαίνεται. Είναι σπαράγμα μέσα. Ναι, ποιο είναι, τη στείλω ένα φυλάκι. Γεια σου, Σμαράγδα, πρόσεχε. Έχεις μπει στη φωλιά του κούκου. Σιγά να μην σας πήρε, Άκου άλλος, ποιος σας πήρε τηλέφωνο. Με πήρε τηλέφωνο ο Αράπης. Έχετε θέμα εσείς φυσμένας, Αράπης με πήρε τηλέφωνο. Ο Πιτσαδόρος πήρε. Να μας κερνάει ο κύριος Μπότης που μας έδωσε το κατοστάρικο. Να φάμε πίτσες. Θα πάρουμε τώρα πολλές πίτσες, να φάμε πούτσες. Πολλές που απόψε θα φάμε, 2-3-4. Θα πιούμε και πολύ κοκακόλα μέχρι να σκάσουμε. Έτσι, Ανδρέα. Μετά από την πίτσα, ζύρω πρέπει κοκακόλα. Πάντα. Ήρθε ο πουτσαδόρος να φέρει πούτσες. Ωραίο. Θέλετε να τα ακούσετε, δεν σας άρεσε η ησυχία. Θέλετε να σας κράξω. Έτσι, θέλετε να μάθετε ποιος σας πήρε τηλέφωνο. Λέτε και θα σας το έλεγα ποιος με πήρε τηλέφωνο. Και να πάνε εκεί που πρέπει κιόλας. Είπα να μην το πω, αλλά το είπα. Ναι. Δεν θέλω να χωνέψω, κύριε Σάχαρε. Θέλω να φάω και να πιω πολύ κοκακόλα μέχρι να μου έρθει ο σκασμός να σκάσω, να μπορέσω να φύγω από αυτόν τον κόσμο, να μην βλέπω τα χάλια αυτού του κόσμου. Γιατί μου είναι δυσάρεστα τα χάλια. Δεν υπάρχει φως στο τούνελ. Μόνο σκοτάδι. Έτσι δεν είναι, Κωστάλιο? Κοίταξε, δεν θέλω να ακούω τέτοια πράγματα από σένα, γιατί είσαι ένας άνθρωπος θετικός που μας φτιάχνεις γενικά. Μας φτιάχνεις, ρε παιδί μου, και τις μέρες και τα βράδια. Οπότε εντάξει, τώρα το έχεις πάρει. Έγινε η ζωή μου, γέμισε η ζωή μου βράδια, ξημέρωτα. Άστο. Εγώ πιστεύω όμως ότι η καρδιά σου αντέχει μόνο όχι αυτόν τον έρωτα, αλλά αντέχει και πολύ μεγαλύτερους έρωτες. Φαίνεται. Δεν αντέχει. Πίστεψέ με, ειλικρινά. Υπάρχει ένα τραγούδι που είπε ο Ρουβάς κάποτε, μετά από σένα το χάος, μετά από σένα το τίποτα. Α, ωραίο αυτό. Ο ρομαντικός. Εμείς στην οικογένειά μας, λέω, έχουμε μία παράδοση. Πες μου, Ανδρεούλη μου. Παντρευόμαστε μία φορά. Και ό,τι και να συμβεί στο γάμο μας, τον διορθώνουμε, δεν τον χαλάμε. Και αν χαλάσει, δεν ξαναπαντρευόμαστε. Πολύ σωστός. Έτσι, έτσι είναι ο σωστός ο άνθρωπος. Έτσι είναι. Ηθικός. Είναι σπάνιο αυτό, παιδιά, στις μέρες μας. Πολύ σπάνιο. Μα γι' αυτό σπανίζουν και οι άνθρωποι. Μα γι' αυτό και ο Ανδρεούλης είναι εξωτερικός. Και καμιά φορά γίνομαι λίγο υπερβολικός, Κωστάκι. Ξέρεις εσύ τι εννοώ, αλλά η υπερβολή μου είναι από πολύ μεγάλο ζήλο και αγάπη και προστασία. Δεν είναι από κακία για τον τρίτο. Πρόσεξε. Και αγάπη. Το ξέρω, Ανδρεούλη. Το ξέρω.
Επειδή οι πλάτες όλοι... σηκώνουν μεγάλα φορτία, τα οποία τα ξέρω μόνο εγώ, μεγαλύτερα δεν υπάρχουν, πίστεψε με ειλικρινά. Θέλω αν καμιά φορά φέρομαι υπερβολικά να μην μιλάτε, γιατί το βάρος είναι μεγάλο. Και κάποια φορά φοβάμαι με το ζόρι που τραβάει η καρδιά μου, γιατί με πιάνουν πόνοι τον τελευταίο καιρό στο στήθος, ότι θα με προδώσει. Δεν θα σε προδώσει. Κράτα, δεν θα σε προδώσει. Παιδούλη, κράτα. Κρατάς γερά εσύ, βρε, όλους εμάς θα μας φάσετε μέσα με την τελεία. Κράτα, Αντριούλη, κράτα. Παιδιά, σας καληνυχτώ. Εγώ γιατί θα σβήσω και το κινητό μου με μπαταρία. Τόλοι μου να έχεις πολύ καλό βράδυ. Να πετάξεις ένα πάρα πολύ καλό βράδυ. Χάρηκα πάρα πάρα εσείς, πολύ παιδιάς, που ήσασταν στην παρεούλα μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν εδώ. Θέλω να είσαι καλά. Εγώ ευχαριστώ που με έβαλε, Αντριούλη. Στηρίζουμε καλό, την Αντριούλη, παιδιά. Καλό ξημέρωμα να έχεις. Και καλό βράδυ, πάντα... Τόλοι. Εδώ έχεις πάντα θέση και να μην ξεχνούν από τα 500-600 άτομα που είχαμε μέσα, τώρα έχουμε 338, ότι ο Τόλης είναι φίλος μου και όποιος τον πειράζει, πειράζει εμένα, και όταν θα μου το λέει θα συγχωριέμαι και θα έρχομαι εγώ εκεί να φωνάζω. Να είσαι καλά, Αντρούλη. Καλό βράδυ, Τόλη μου. Καλό βράδυ. Αχ, Παναγία. Υπάρχει το λεγόμενο σύνδρομο ραγισμένη καρδιά, ακριβώς, Μαριάννα, το οποίο είναι ασθένεια αυτό, γίνεται από μεγάλους πόνους στην καρδιά, από βάσανα μεγάλα, και μάλλον έχω κι εγώ αυτό το σύνδρομο. Μωρέ, Ανδρεούλη μου, δεν έχεις περάσει κι εσύ λίγο τώρα, μη λέμε βλακείς. Ραγισμένη καρδιά. Έτοιμο το έχω, Ρε παιδιά, έλεος, λυσάξατε με την κάμερα του ανθρώπου. Όπο. Παραγισμένη καρδιά. Η κάμερα μου δεν είναι λαρωμένη, έμπαινε ένα φίλτρο και το χάλαγε. Τώρα είναι καλύτερα. Ναι. Τώρα είσαι μια χαρά. Έμπαινε από τα ακουστικά το χαρτάκι. Τώρα είμαι σε μια ηρεμία, διαβάζω τα σχόλιά σας, είπαμε πολλά απόψε. Είχα να πω άλλα τόσα, αλλά μπρος το παρόν κρατιέμαι να δω τις εξελίξεις. Τα υπόλοιπα θα είναι και πολύ δυσάρεστα. Ανδρεούλη μου, κράτα γερά. Εγώ πιστεύω σε σένα. Κι εγώ σας αγαπώ πάρα πολύ και θέλω όλος ο κόσμος να είστε καλά, να έχετε δουλειές, να δουλεύετε, να είστε ευτυχισμένοι, να περνάτε καλά. Να προσέχετε τον κόσμο και την κοινωνία, γιατί είμαστε ανάμεσα σε πάρα πολύ κακό κόσμο. Συμφωνώ. Σε πάρα πολύ κακό κόσμο ανάμεσα. Κάποια στιγμή... Τι να τα κάνεις, σάκαρε, να βγουν όλα στη φόρα και να μην βγουν. Ο κόσμος αυτός δεν φτιάχνει. Παιδιά δεν φτιάχνει και γενικά δεν. Πολύ κακία, πολύ τοξικότητα, πολύ... Δεν ξέρω πραγματικά. Πάντως, Ανδρεούλη, εγώ θα σου το πω, γιατί ήθελα καιρό να σου το πω. Το τελευταίο καιρό έχεις αλλάξει πάρα πολύ δραματικά. Με την καλή έννοια το λέω έτσι, μην παρεξηγηθώ. Τι εννοείς, αγόρι μου? Εννοώ ότι, ρε παιδί μου... Αλλιώς είχα συνηθίσει πριν πολύ καιρό. Τώρα σε βλέπω πολύ πιο ήρεμο, πιο κατασταλαγμένο. Ίσως είναι και από όλα αυτά τα βιώματα, γιατί δεν είναι και λίγα. Μιλάμε τώρα και βλακίες. Λοιπόν, πιο ήρεμο, δεν είναι αυτό το μαναφού. Ωραίο και το μαναφού, κύριε παιδί μου. Okay, να μην δεν λέμε το αγαπάω εγώ το μαναφού, αγαπητέ μου. Δεν το θέλω εγώ το μαναφού. Να ξέρεις ότι είμαι ενάντια του τρόλ και στο μαναφού και εγώ που με βλέπεις. Μα αυτό. Και τώρα σε βλέπω πιο ήρεμο, πιο κατασταλαγμένο, πιο. Δεν ξέρω. Πιο πολύ. Με τα χίλια ζόρια είμαι μέσω TikTok. Αυτό είναι ο μόνο. Αν μπορεί να σε καλύψει αυτό. Με καλύψει. Είμαι με το ένα πόδι, είμαι με το ένα πόδι να φύγω και με το ένα πόδι να μείνω. Είμαι με το ένα πόδι να ανοίγω live ελάχιστα όσα πρέπει, αυτά που όταν έχω να μιλήσω και να πω. Δεν είναι εδώ μέσα θέατρο. Εννοείται. Τη Δευτέρα ούτε να βγαίνουμε και να βρίζουμε κόσμο. Μόνο όταν έχουμε να πούμε κάτι. Ο κόσμος δεν αλλάζει, Κεμάλ, Μάνος Χατζηδάκης. Ο κόσμος
Δεν αλλάζει. Εδώ θα μείνεις, εδώ θα μείνεις, Αντρεούλη μου. Ο επιμένων νικά, λέει. Νιώθω πολλές φορές λύπη και ίκτο. Είναι το ρητό που ρωτάει ο ποιητής. Να ζει κανείς ή να μη ζει. Να αυτό ζει. Είναι το ερώτημα. Θα κάνω αυτό που μου λέει ο Σάκαρος, ότι όποτε έχω να πω κάτι θα κάνω ένα... Θα κάνω ένα πολύ ωραίο live, να μιλάω. Έτσι ακριβώς. Και γενικά όποτε νιώθεις την ανάγκη να μας μιλάς. Ναι, βεβαίως. Καταρχάς, για να στηρίξουμε έναν άνθρωπο θα πρέπει πρώτα να μπορούμε οι ίδιοι να στηρίζουμε τον εαυτό μας. Και να το καταλαβαίνουμε. Πρέπει να πιστεύουμε στον ίδιο μας τον εαυτό, να τον καταλαβαίνουμε τον ίδιο μας τον εαυτό και να τον στηρίζουμε. Ακριβώς. Όταν σύμφω. Δεν μπορούμε εμείς οι ίδιοι να στηρίξουμε τον ίδιο μας τον εαυτό. Δηλαδή, σαν να λέω εγώ τώρα, Κωστάλιο, σε στηρίζω. Και να είμαι ένα φτερό στον άνεμο που δεν μπορώ να στηρίξω τον εαυτό μου. Τότε πώς στηρίζω τον Κωστάλιο? Για να πω στον άλλο τι λέξη σε στηρίζω, είτε οικονομικά είτε ηθικά, θα πρέπει πρώτα να είμαι ο μάγκας που στηρίζω τον εαυτό μου. Ακριβώς. Πώς θα στηρίξω τον Κωστάλιο αν εγώ είμαι σάπιο καράβι και μόλις πάει να με ακουμπήσει θα πέσουμε και δύο κάτω? Άρα, ποιος στηρίζει ποιον μου είναι αδιάφορο. Με ενδιαφέρει ποιος στηρίζει εμένα. Καταλάβατε? Και εμένα προσωπικά αποφασίζω από σήμερα να με βλέπουν αυτοί που στηρίζουν τον κύριο Αντρεούλη και τον πιστεύουν. Μεγάλη κουβέντα αυτή. Μπράβο, Αντρεούλη. Οι υπόλοιποι, ευχαριστώ πολύ Κωστάλιο που καταλαβαίνεις τι λέω, Κωστάκη, οι υπόλοιποι να πηγαίνουν στα μαγαζιά που πιστεύουν, εκτός του δικού μου. Το δικό μου μαγαζί είναι Louis Vuitton. Πάτε, υπάρχουν και τα κινέζικα, πάτε εκεί. Μόνο σε μεγάπο και με πιστεύουν. Κανένα να δω δίπλα μου. Δεν θέλω ούτε το παραμικρό καπάκι δώρα από ανθρώπους που δεν με αγαπούν. Αχ, Παναγία μου. Ούτε το καπάκι αυτό, το πλαστικό. Δεν θέλω. Ξέρετε κάτι, όταν ο άλλος έχει μια άλλη προσωπικότητα και πολύ μεγάλες αξίες ζωής, όταν είπα τη λέξη Louis Vuitton, Chanel και αυτά, το μυαλό σας πήγε στην ύλη, στο χρήμα και στην πολυτέλεια. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Όταν κάποιος είναι Chanel στο χαρακτήρα και Louis Vuitton, κάτι πολύ ακριβό που δεν μπορούμε να το φτιάξουμε, το φτιάχνει η ίδια η ζωή, γεννιέται ο άνθρωπος και έχει βιώματα ζωής, έχει απαιτήσει τους φίλους του. Δεν μπορεί λοιπόν εγώ να είμαι το 10 ή το 8 ή το 9 και να περιμένω τους φίλους μου να παίρνω το 1, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Εννοείται. Γιατί και εγώ σαν άνθρωπος θέλω κάποιο απάγιο, δεν κατάλαβα. Και κάποια παρηγοριά. Εντάξει. Εδώ πέρα νομίζουν όλοι ότι είναι το χρήμα. Χωρίς να... Βρε, αγόρι μου, δεν τους αδικώ. Φτωχά άτομα είναι τα περισσότερα που έχουν μεγαλώσει κατόπιν μεγάλης φτώχειας. Άτομα τα οποία δεν ξέρω πώς τα βιώματά τους. Είναι άτομα με οικογένειες που έχουν προβλήματα περάσει. Άλλα παιδιά που έχουν μεγαλώσει ιδρύματα. Άλλα παιδιά που ήταν πολύ φτωχά. Που έχουν πεινάσει μπορεί κάποιοι. Στερηθεί. Εγώ τα παιδικά μου χρόνια τα πέρασα σαν παραμύθι με την οικογένειά μου. Επομένως, είμαι το άτομο το οποίο βεβαίως και τους φίλους μου τους αρέσει, μου αρέσει στους φίλους μου να έχω πρωτεύων θέση στη ζωή τους. Απ' την άλλη όμως, και όλους αυτούς που προσπαθούν να αρπάξουν, τους λυπάμαι και τους πονάω. Δεν μπορούν να καταλάβουν το νόημα της ζωής. Όποιος ζει μόνο για την ύλη, στην ύλη θα καταλήξει και δεν θα μπορέσει η ψυχή του να ανέλθει προς τα επάνω σε άνωθεν δουλειές, σε άνωθεν καταστάσεις. Ο Ιούδας δεν πρόδωσε το Χριστό για ορισμένα αργύρια, είναι ψέματα αυτό. Ο Ιούδας ήταν ο καλύτερος μαθητής του Χριστού, ο πιο μορφωμένος μαθητής του Χριστού και αυτός που άκουσε την εντολή. Τώρα πήγαινε να κάνεις αυτό που σου έχω πει να κάνεις.
Είχε λήξει η κονσέρβα των 33 χρόνων και έπρεπε να φύγει ο δάσκαλος. Και ο Ιούδας τον υπάκουσε. Ο πιο μορφωμένος μαθητής του. Και ο πιο πλούσιος. Επομένως ο Ιούδας δεν είναι κανένας προδότης. Θέλει η ιστορία να τον πει προδότη. Θέλει η ιστορία να τον πει προδότη. Δεν ήταν προδότης. Ήταν αυτοθυσιαστικός με τον δάσκαλο. Μόλις τον παρέδωσε και τον είδε να τον παίρνει και να απομακρύνει, άρχισε να ουρλιάζει. Τα 30 αργύρια που του τα δώσανε σε ένα μπουγκάκι, τα 30 αργύρια, σε ένα μπουγκί, ήταν ο νόμος της εποχής ότι όταν παραδίδεις έναν άνθρωπο σου δίναν 30 αργύρια. Τους τα πέταξε πίσω και τους είπε «Φέρτε μου το δάσκαλο». Οι παπάδες της εποχής εκείνης τα πήραν τα 30 αργύρια και αγοράσαν ένα νεκροταφείο στην περιοχή για τους ξένους. Του Ιούδα τα 30 αργύρια, όσοι δεν ξέρουν ιστορία να μπουν στα απόκριφα να διαβάσουν. Ο Ιούδας μπορεί να κρεμάστηκε, μπορεί και να μην κρεμάστηκε, λέει η ιστορία. Είναι αμφιλεγόμενος, όμως δεν έκανε κακό. Άκουσε τι του είπε ο δάσκαλος. Και μετά το τέλος του Ιούδα, επί της γης, η ψυχή του ανήλθε έξω από την μπάρμπελο της δημιουργίας και ανέβηκε πάνω. Και θέλετε να σας πω που πάνω ανέβηκε. Όταν ήταν, είχαν μια συγκέντρωση ο Χριστός με τους μαθητές, επειδή δεν ξέρετε τι γίνεται μετά τον θάνατο, εγώ ξέρω, είμαστε μέσα σε ένα μάτριξ. Αυγού, γη μέχρι την 7η διάσταση, δεν μπορεί να βγει κανείς από εδώ. Ο μόνος που έσπασε το φράγμα και βγήκε έξω ήταν ο Χριστός. Γι' αυτό ακούστηκε ένα μεγάλο μπουμ. Όταν λοιπόν συζητούσε με τους μαθητές του εν ζωή ο Χριστός, του είπαν «Θέλουμε να έρθουμε μαζί σου». Και τους είπε ο δάσκαλος «Εκεί που πηγαίνω εγώ, δεν μπορεί θνητή γέννηση να έρθει». Και δημιουργήθηκε μια αντίδρασή του, γιατί δεν καταλάβανε τι τους έλεγε και τους είπε ο πατέρας «Τώρα έρχεται ο Θεός σας». Προσέξτε τι τους απάντησε και όσοι είναι φωτισμένοι θα καταλάβουν. «Τώρα έρχεται ο Θεός σας, ο οποίος είναι εντός σας και πολύ οργήν έχει». «Όχι ο πατέρας μου, ο Θεός σας». Καταλαβαίνεις, θέλω να πω, Κωστάλιο. Εννοείται. Γι' αυτό σε ακούμε τόσο... Ο Δημιουργός Θεός τους. «Τώρα έρχεται ο Θεός σας και οργήν έχει». «Θα πάω επάνω και ο πατέρας μου, ο ύψιστος, έχει πολλά δημιουργήματα. Θα ετοιμάσω τόπο για να έρθείτε». Είναι ο λεγόμενος ετοιμασμένος τόπος για τους Αγίους του. Γιατί δεν μπορεί να περάσει να πάει επάνω εκεί που είναι ο Χριστός, θνητή γέννηση μετά τον θάνατο, αν δεν πάει εκεί μετά από 1000 χρόνια να καθαρίσει από τα μικρόβια της σάρκας που φιλοξενήθηκε στις Μετεσσακώσεις, για να πάει στην Μπάρμπελο των Αδαμιαίων ανθρώπων που δεν πρόκειται να ξανακατέβει εδώ. Αυτή είναι η τελευταία προσφορά χάρης για τον άνθρωπο στην ψυχή την Αδαμία. Πάρτε και διαβάστε το απόκριφο Ευαγγέλιο του Ιωάννου και σας δίνω τον λόγο μου, θα τραβήξετε τα μαλλιά σας και θα πάθετε σοκ, αγαπητοί τηλεθεατές. Διαβάστε, βρείτε το απόκριφο Ευαγγέλιο του Ιωάννου ή πάρτε και διαβάστε το βιβλίο. Οι 144.000 λέτε, όχι, δεν εννοώ τους 144.000, το νούμερο δεν αποκαλύπτεται για αυτό το σημείο εκεί. Είναι όσοι προλάβουν και φύγουν από τους αδαμίους ανθρώπους με τα σέρκα ονόμαστε στη γη. Πάρτε και διαβάστε το βιβλίο της Αγγελικής Αναγνώστου «Αντέχει στην αλήθεια, το χρονικό της εχμαλωσίας». Υπάρχει και στο YouTube, πληκτρολογήστε το μόλις κλείσω το live. «Αγγελική Αναγνώστου Καλογερά». «Αγγελική Αναγνώστου Καλογερά». Θα μπείτε εκεί, θα πατήσετε και θα δείτε τα βίντεο της κυρίας Αγγελικής Αναγνώστου Καλογερά και τα συγγράμματα που μιλάει, διηγείται μέσα από το βιβλίο που έγραψε, 200 σελίδες σχεδόν, 179 σελίδες. Το βιβλίο λέγεται «Αντέχει στην αλήθεια, το χρονικό της εχμαλωσίας». Τα απόκριφα δεν είναι αυθεντικά, αυτό το λες εσύ και δικό σου το πρόβλημα. Η βίβλος είναι έτσι ανακατεμένη και δεν μπορείς να την καταλάβεις. Ακριβώς. Έτσι ανακατεμένη την έχουν για να μην μπορείτε να την καταλάβετε. Έτσι. Και όταν θα κάνω live και θα ανοίξω με τα φυσικά θέματα και θα σας εξηγώ, θα πέσετε κάτω. Ανδρεούλη, το θέλουμε αυτό με τα μεταφυσικά, μου αρέσει. Αν θέλετε να καταλάβετε πώς ξεκίνησε ο άνθρωπος να είναι μέσα στο σώμα, το λάθος αυτό σώμα, ο αδαμιαίος άνθρωπος, ο αδαμιαίος, που στις ύψεις ουρανούς
ήταν πιο δυνατός από τους αγγέλους. Πώς ήρθε σε πτώση στη γη, ποιος τον έφερε σε πτώση στη γη, και για όλα αυτά δεν φταίει ο Πατέρας του Ιησού, ο Θεός ο ύψιστος, ούτε ο Χριστός. Φταίει η ανυπακοή, την οποία κάποιος δημιούργησε. Καλό βράδυ, Σάκαρε. Καλό βράδυ, Σάκαρε. Την οποία κάποιος δημιούργησε. Δεν θέλετε να ακούσετε μεταφυσικά. Παιδιά, δεν είναι... Απαντάω τώρα στον τέτοιο από κάτω, στον Αλέξανδρο. Δεν είναι Κωστάλιος, είναι Κώστας Λίο. Κώστας Λίο, μάλιστα. Λοιπόν, η Εκκλησία δεν δέχεται. Δεν με ενδιαφέρει τι δέχεται η Εκκλησία. Να πάρεις την Εκκλησία και να την πάρεις αγκαλιά. Εμένα με ενδιαφέρει τι δέχεται ο Θεός μου, ο ύψιστος και ο Χριστός μου. Και η μητέρα του, η Αγία Δέσποινα Παναγία. Όλοι οι υπόλοιποι δεν με ενδιαφέρουν. Εγώ η ψυχή μου ανήκει εκεί. Οι υπόλοιποι δεν με αφορούν. Μία και 15. Αυτό το live θέλω να λάβει τέλος, γιατί νιώθω πολύ κουρασμένος. Δεν θα κάνω άλλο live. Θα σε αφήσω και εγώ να ξεκουραστείς. Κώστα, χάρηκα πάρα πολύ που σε είδα. Και εγώ χάρηκα που με έβαλες. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, είσαι καλά, παιδί μου. Νομίζω ότι τις απαντήσεις τις πήρατε. Ευχόμαι να είστε καλά. Τα θέματα εξαντλήθηκαν αυτά τα λίγα απόψινά. Δεν θέλω κανέναν από το παρελθόν μου μέσα από τα live αυτά. Δεν θέλω ούτε καν να μπαίνω σε παραθέμα αυτούς τους ανθρώπους που μόλις πέταξα από τη ζωή μου. Στην κυριολεξία πέταξα από τη ζωή μου. Γιατί δεν είναι καν συναδέλφοι μου. Επομένως, τι να τους έβλεπα στη γειτονιά τους την ώρα που πέρναγα, τι να τους έβλεπα εδώ μέσα, το ίδιο δεν κάνει. Τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Ακριβώς. Καλή σας νύχτα. Καλό βράδυ, Ανδρεούλη μου. Σε ευχαριστώ πολύ. Και εγώ, Κωστάκη.